σε σένα παραδίδομαι. I surrender all. And do it right now as you say it and sing it. Worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Kirtan adresso. Σε προσκυνήσω γύρτα να σου πω πως σ' αγαπώ. Είσαι σου μου Άγιος, είσαι σου μου άξιος, είσαι σου για μένα θαυμαστό. Exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth, the creator. Father God, we come before you right now. Bowing before your mighty presence, declaring that you are our Father and we are your children, the people of your pasture. From within our spirit we cry, Abba Daddy, Heavenly Father God. Thank you for your grace, glory, and providence, power, protection, health, and blessing. Lord Jesus Christ, you are our Savior and Redeemer, the Lord of our lives. Can you lift up your hands and worship the Father and the Lord Jesus and the Holy Spirit? Να εξώσεις τα χέρια σου και να δοξολογήσεις τον Πατέρα, τον Υιό και τον Πνεύμα.
Let's worship Jesus right now. Thank you, Lord Jesus, for your blood. Everybody who loves Jesus, lift up your voice and thank him specifically for his precious blood. We honor the blood of Jesus today. We are so thankful for the blood of Jesus. Because of the blood of Jesus, I'm cleansed. I'm clean. I'm holy by the blood of Jesus. My Lord, my Savior, my Redeemer. I worship you, Lord Jesus. Your name is above every other name. We love the name of Jesus. We honor the name of Jesus. We honor the cross of Christ. Oh, thank you for your sacrifice, Lord Jesus. We love you, Jesus, Jesus, Jesus. Precious Holy Spirit, you're God Almighty, and our teacher and paraclete. Thank you that today you're leading us into all the truth. Thank you, Holy Spirit, where you are, there is liberty. How many of you believe it? Here is a chance for you to make a declaration. Holy Spirit, where you are, there is liberty. There is deliverance. I right now believe and receive my healing and my deliverance. Anyone believes it right now? Anyone believes it? Any believer in this place? That you truly believe the Holy Spirit is here and he is moving sovereignly upon those that open their hearts to him. Go ahead and tell him, I believe you, Holy Spirit. I believe you. We are standing here in the name of Jesus. Believing the works of the Holy Spirit. Believing the manifestation of the gifts of the Holy Spirit even now. The gifts of healings and miracles. We believe in the shaking of this church with the gifts of the Holy Spirit. Thank you for the gift of faith, my God. Thank you for the working of miracles and healings right now. Lift up your hands and shout, by the stripes of Jesus, I declare I'm healed. Υψώσε τα χέρια σου και διακήρυξε το δια το πληγό του Ιησού Χριστού, είμαι θεραπευμένος. Shout, I'm healed, I'm healed, I'm healed. Φώναξε το, είμαι θεραπευμένος, είμαι θεραπευμένος. By the stripes of Jesus. Δια το πληγό του Ιησού Χριστού. Take authority over sickness and disease. Παίρνουμε εξουσία πάνω σε κάθε ασθένεια και αρρώστια. Cast it out of my life. Και την εκβάλλουμε από τη ζωή μου. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Sickness, you have no place in my body. Ασθένεια δεν έχεις χώρο πάνω στο σώμα μου. Sin, you have no place in my life. Αμαρτία δεν έχεις χώρο μέσα στη ζωή μου. Torture, depression, obsession, possession of the devil. You have no place in my soul or in my mind or in my life. Βασανισμός και καταπίεση δεν έχετε καμία εξουσία μέσα στη ζωή μου, μέσα στη ψυχή μου ή μέσα στη διάνοια μου. Shout, I'm free, free, free at last. Φώναξε, είμαι ελεύθερος, επιτέλους ελεύθερος.
Christ has redeemed me. Ο Ιησούς με έχει λυτρώσει. From the curse of the law. Από την κατάρα του νόμου. So that the blessing of Abraham. Ούτως ώστε η ευλογία του Αβραάμ. Will come in my life. Θα έρθει μέσα στη ζωή. I believe and I receive. Πιστεύω και λαμβάνω. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Go ahead and thank the Holy Spirit. Ευχαρίστησε το Πνεύμα το Άγιο. Thank you, Holy Spirit. That you're leading me to all healing and deliverance. All the truth. Thank you for encouraging me and inspiring me. I praise and worship you, Holy Spirit. I praise and worship you, Lord Jesus. Praise and worship you, Heavenly Father. Go ahead and for the next 30 seconds, lift up your hands and worship the Father, the Son, and the Holy Spirit, the one, only one triune God. The Father is worthy, the Lord Jesus is worthy, the Holy Spirit is worthy. Worthy is our God to receive the glory and the adoration and the praise forevermore. Go ahead, Church of the Living God, go ahead and worship Him. Make a joyful noise unto Him. All to Jesus I surrender. All to Jesus.
Jesus, I surrender, Lord, to heal my freely. I will ever love and trust Him. I will ever love and trust Him. In His presence daily, and I surrender all. Do it right now, surrender everything to I surrender all to Thee, all to Thee, my precious Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender and do it right now, consciously. Before you're seated, just lift up your hands and say, Lord, I'm delighted to be in the house of God. And take your freedom and praise Him at the top of your voice. With all of your heart. With all of your mind. With all of your strength. Thank you, my God, for your glory. Thank you for your presence. From the four parts of the earth. Όλοι όσοι μας παρακολουθείτε από τις τέσσερις γωνιές της γης. Tell somebody that doesn't know about this broadcast. Πες σε κάποιον που δεν γνωρίζει για αυτές τις μεταδόσεις. Don't compromise the word of God here, nor His presence. Ούτε να συμβιβάζουμε το λόγο του Θεού σε αυτή την εκκλησία και ούτε την παρουσία του. This is the church of the living God. Αυτή είναι η εκκλησία του ζωντανού Θεού. We don't play games. We don't play church. We mean business with God. We are in His presence, declaring, preaching, and teaching the uncompromising word of the living God. Δεν παίζουμε παιχνίδια και ούτε παίζουμε εκκλησία, αλλά κηρύττουμε και διδάσκουμε τον ασυμβίβαστο λόγο του Θεού. Καλωσορίζουμε την Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού στη Ρόδο. Η ευλογία του Θεού πάνω σας, καθώς είμαστε ένα πνεύμα, καθώς κηρύττουμε, διδάσκουμε τον ίδιο λόγο. Η ευλογία του Αγίου Θεού πάνω στη ζωή σας να σας αλλάξει όσο ποτέ προηγουμένως και να σας στήσει κατ' ενώπιν αυτού. Αν όμως αγαλιάσει, είναι εκείνη τη ημέρα. Σας ευλογούμε, σας αγαπούμε. We love you and pray for you in Jesus' name. Amen. As we remain standing, go to the second epistle to Timothy. Let's honor the Lord in this church. We honor the Lord by standing and giving the Lord a standing ovation and reading from His word together. Σε αυτή την εκκλησία τιμούμε τον Κύριο μελετώντας όρθιοι το λόγο του Θεού. 2 Timothy, go to 2:15 first. Βίδα Τιμοθέου, θα πάμε πρώτα στο 2:15. And everybody read together with me. Όλοι ας το διαβάσουμε μαζί. 2 Timothy 2:15. Study. 2 Timothy 2:15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
σπούδασον να παραστήσει σε αυτόν, δόκιμον εις τον Θεόν, εργάτην ανεπέσχυντο, ορθοδομούνταν τον λόγο της αληθείας. Amen. Lift up the word of God and give him a good hand clap offering of praise. And tell him this is for your work, my God. This is for your work. I believe and honor and practice your word. This is the word of truth. You may be seated. Amen. Study, it doesn't mean go to the university. Όταν λέει να μελετάς το λόγο του Θεού, δεν σημαίνει να πας στο πανεπιστήμιο. Λέει σπούδασον. Doesn't mean go to the university. Δεν σημαίνει να πας στο πανεπιστήμιο. It means do anything on your part, do your best. Αλλά λέει να κάνεις το καλύτερο που μπορείς. Amen. So you need to do on your part whatever you can. Έτσι από τις δικής σου πλευράς χρειάζεται να κάνεις το καλύτερο που εσύ μπορείς. To show yourself approved unto God. Για να παραστήσεις τον εαυτό σου εργάτην ανεπέσχυντο. So if I can be approved, I can also be disapproved. Έτσι, αν μπορώ να παραστήσω τον εαυτό μου ανεπέσχυντο, μπορώ να κάνω και το αντίθετο. I may stand in shame before God. Μπορώ να σταθώ με ντροπή μπροστά στον Κύριο. In order to stand without shame, για να σταθώ χωρίς ντροπή μπροστά στον Κύριο, this can only happen in holiness. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο αν κάποιος ζει σε αγιασμό. Without holiness, no one will see the Lord. Χωρίς αγιασμό, κανένας δεν μπορεί να δει τον Κύριο. Don't believe the many things going around you in the air saying, we are in the grace. Μην πιστεύετε όλα αυτά που κυκλοφορούν γύρω σας που λένε είμαστε στη χάρη. God sees the heart. He doesn't see how you live, speak, behave, dress and the like. Και ο Θεός δεν κοιτάζει μόνο την καρδιά σου και δεν κοιτάζει ούτε το πώς ζεις, ούτε το τι μιλάς, ούτε το πώς δίνεσαι, ούτε τίποτα άλλο. How you speak, how you dress, how you behave, το πώς μιλάς, πώς δίνεσαι και πώς συμπεριφέρεσαι, how you think, το πώς σκέφτεσαι, is what will God approve, είναι αυτό που θα επιδοκιμάσει God ο in Θεός. Your life. Που θα επιδοκιμάσει ο Θεός στη Not ζωή σου. Anyone, everybody who says, Lord, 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 will enter the kingdom of heaven. Δεν θα μπει στη βασιλεία του Θεού οποιοδήποτε λέει Κύριε, Κύριε. But only those who do what they hear. Αλλά αυτοί που κάνουν αυτό που ακούνε από τον λόγο του Θεού. So don't be afraid of the word do when it's a doing of faith. Έτσι μην φοβάσαι τη λέξη εκτέλεση όταν είναι να κάνεις έργα πίστης. Because this is the only way faith is exercised, by works of faith. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος με τον οποίο εξασκούμε την πίστη μας, με τα έργα της πίστης. This is the true faith. Αυτή είναι η αληθινή πίστη. I told you many times, the Bible clearly declares what is grace. Σας έχω πει πολλές φορές ότι η Βίβλος ξεκάθαρα μας δηλώνει τι είναι η πίστη. Not only does it teach us what is grace, όχι μόνο μας διδάσκει τι είναι η πίστη, but it says grace is our teacher, αλλά λέει ότι η χάρη είναι ο διδάσκαλός μας, that has manifested, που φανερώθηκε, to teach us three things, για να μας διδάξει τρία πράγματα. One, to deny ungodliness. Πρώτον, να αρνηθούμε την ασέβεια. Amen. And to live soberly and holy in this temporary life. Και να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίως. Amen. Σε αυτή τη ζωή. Denying ungodliness. Να αρνηθούμε την ασέβεια. And worldliness.
και την κοσμικότητα. Amen. This is the true grace. Αυτή είναι η αληθινή χάρη. It's amazing. Most of churches who call themselves churches of grace, whatever other names they give besides grace, είναι αξιοθαύμαστο beyond grace. Πολλές εκκλησίες που ονομάζονται με το όνομα χάρης ή κάτι παραπλήσιο. Most of them are churches who don't believe in holiness and they believe in the false teaching of once saved, always saved. Οι περισσότερες από αυτές τις εκκλησίες είναι εκκλησίες που δεν πιστεύουν τι είναι ακριβώς η χάρης και πιστεύουν αυτή τη διδασκαλία του σώθηκε κάποιος, δεν χάνει ποτέ τη σωτηρία του. This is a license to sin indeed, especially to the weak Christians. Αυτό είναι σαν να δίνει άδεια στους αδυνάτους χριστιανούς να αμαρτήσουν. Amen. But true grace, αλλά η αληθινή χάρη, teaches us three things. Μας διδάσκει τρία πράγματα. This is the definition of grace. Let us go there. Titus 2:11 through 13. Αυτός είναι ο ορισμός της πίστης και ας πάμε εκεί. Είναι στον Τίτο 2:11. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Διότι εφανερώθη η χάρις του Θεού η σωτήριος εις πάντας ανθρώπους. Verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts. Διδάσκουσα εμάς να αρνηθούμε την ασέμεια και τα κοσμικά επιθυμία. We should live soberly and righteously and godly in this present world. Και να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίως και ευσεβώς εν το παρόν διαιώνι. It doesn't say live cool. Δεν λέει να ζεις cool. It doesn't say be cool. Ούτε να είσαι cool. It says be ye holy as God is holy. Αλλά λέει να είσαι άγιος όπως ο Θεός είναι άγιος. It doesn't say live recklessly and it doesn't matter. Δεν λέει να ζεις επιπόλαια και δεν έχει καμία σημασία το πώς ζεις. But live soberly and righteously and godly. Αλλά λέει να ζεις σοφρόνος και δικαίως και ευσεβώς. In this present world. Σε αυτόν τον παρόντα κόσμο. Are we going to be different, my brothers and sisters? Θα είμαστε διαφορετικοί, αδέρφια μου. Let them call you legalists. We know we believe in true grace. This is true grace. Ας μας ονομάζουν νομικιστές. Εμείς ξέρουμε ότι πιστεύουμε στην αληθινή χάρη και αυτή είναι η αληθινή χάρη. We are a church that declares we are saved by grace and grace alone. Και είμαστε εκκλησία που το διακηρύττουμε ότι μόνο δια της χάριτος σώζεται κάποιος. Not by works led, works of flesh, lest any man should boast. Όχι με σαρκικά έργα για να μην καυχηθεί καμιά σάρκα. But we are saved by grace. Είμαστε σωσμένοι δια της χάριτος. Now you finish up the whole concept. Εσείς να ολοκληρώσετε τη σκέψη τώρα. Amen. Ephesians 2:5, saved by grace. Εφεσίους 2:5 λέει σωσμένη δια της πίστεως. Ephesians 2:8, saved by grace through faith. Εφεσίους 2:8 λέει δια της χάριτος εκ πίστεως. Δια της πίστεως. So we are saved by grace which is given by God. Έτσι είμαστε σωσμένοι δια της χάριτος του Θεού που είναι δοσμένη από τον Θεό. And through grace which we give to God. Και δια της πίστεως που εμείς δίνουμε στον Κύριο. Now he gives us the faith. Ο Κύριος μας δίνει την πίστη. He gives us the ability to believe. Μας δίνει την ικανότητα να πιστέψουμε. But the only thing we are giving him is the willingness of heart. Αλλά το μόνο που εμείς του δίνουμε είναι το θέλω της καρδιάς μας. He gives us all of his grace, we give him all of our faith. Μας δίνει όλη του τη χάρη και του δίνουμε όλη μας την πίστη. Amen. So this is true grace and I'm going to say it again and again and again. Αυτό είναι η αληθινή χάρη και θα το πω ξανά και ξανά. You don't need to read any books about grace. Δεν σου χρειάζεται να μελετάς καθόλου βιβλία για τη χάρη. This is the very definition of grace. Αυτός είναι ο πραγματικός ορισμός της χάρης. Titus 2:11, 12 and 13. Τίτος 2:11, 12 και 13. What does true grace teach us? Τι μας διδάσκει η πραγματική χάρις? Before we go there, who is our teacher? Πριν πάμε εκεί, ποιος είναι ο διδάσκαλός μας? Grace is our teacher. Χάρις είναι ο διδάσκαλός μας. Not only we are told what is grace. Όχι μόνο μας διδάσκει τι είναι η χάρις. But grace is our teacher. Αλλά η χάρις ίδια είναι ο διδάσκαλός μας. And I don't believe any other thing that doesn't agree with this. Και δεν πιστεύω τίποτα άλλο που δεν συμφωνεί με αυτόν τον ορισμό της χάριτος. For the grace of
God that brings salvation has appeared to all men, all men. Διότι εφανερώθη η χάρις του Θεού η σωτήριος εις πάντας ανθρώπους. Nobody can say I don't know. Κανένας δεν μπορεί να πει μα δεν ξέρω. I haven't been exposed to the gospel. Δεν έχω εκτεθεί σε αυτό το Ευαγγέλιο. You know, sometimes we worry about places we cannot reach. Ξέρετε, μερικές φορές αγωνιούμε για χώρους και χώρες που δεν μπορούμε να φτάσουμε με το Ευαγγέλιο, να προσεγγίσουμε. You know, praise the Lord for what we heard about the statistics of where this broadcast goes. From right here, from the little island of Cyprus. Δόξα στον Κύριο για τα στατιστικά που ακούσαμε προηγουμένως για το πού έχει φτάσει η μετάδοση αυτού του Ευαγγελίου από αυτή τη μικρή χώρα της Κύπρου. Over 100 countries are being exposed to this gospel. Πάνω από 100 χώρες του κόσμου έχουν εκτεθεί στη διδασκαλία του Ευαγγελίου από αυτή την εκκλησία. You know, sometimes I know Greek-speaking people find it difficult to hear two languages, as well as English-speaking people find it very hard. Ξέρετε, μερικές φορές οι ελληνόφωνοι το βρίσκουν δύσκολο να ακούνε δύο γλώσσες, καθώς και οι αγγλόφωνοι επίσης. Amen. But our church is not just here; it's all over the world through these lessons. Αλλά σκεφτείτε ότι η εκκλησία μας δεν είναι απλά για εδώ. Πάει σε όλο τον κόσμο μέσα από αυτούς τους φακούς. You may be a little uncomfortable by listening two languages. Ίσως να νιώθεις λίγο άβολα να ακούς δύο γλώσσες. But you are giving this as a seed to those that are in need all over the world. Αλλά το δίνεις αυτό, το προσφέρεις σαν σπορά σε όλους αυτούς που ακούνε από το διαδίκτυο. Moreover, some Greek speaking, you are learning English for free. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οι ελληνόφωνοι μαθαίνετε και αγγλικά. Some English speaking and other language speaking, you're learning Greek for free. Και οι αγγλόφωνοι μαθαίνετε ελληνικά δωρεάν. And there is a third language going on right here in Romanian. Και έχουμε ακόμα και μετάφραση στα ρουμανικά από εδώ. Praise God for this great sister that she's been translating for all these years, Sister Elena. Ευχαριστούμε την αδερφή Έλενα γιατί όλα αυτά τα χρόνια μεταφράζει για τους Ρουμάνους αδερφούς. And she's been translating the Spirit too. Και μεταφράζει όχι μόνο τα λόγια αλλά και το πνεύμα επίσης. It's good to know that this word, healthy, biblical teaching goes all over the world. Είναι καλό να το γνωρίζουμε ότι αυτός ο ατόφιος λόγος, ο βιβλικός λόγος πάει σε όλο τον κόσμο. We've been hearing countries for more over 5 minutes, the names of countries we don't even know. Ακούγαμε προηγουμένως ονόματα χωρών τα οποία ούτε καλά δεν γνωρίζουμε. Nations of the world, it is a privilege to present the uncompromising word of truth to you. Έθνη στον κόσμο όλο είναι προνόμιο μας να σας παρουσιάζουμε το ατόφιο Ευαγγέλιο. Amen. Praise God. But you see, we are worried about the countries we haven't reached yet. Βλέπετε, ανησυχούμε όμως για τις χώρες που ακόμα δεν έχουμε προσεγγίσει. According to the word of God, σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού, the grace of God that brings salvation, η χάρη του Θεού που φέρνει τη σωτηρία, η χάρη του Θεού η σωτήριος, Amen. The grace of God is the only way salvation can come to you. Η χάρη του Θεού είναι ο μόνος τρόπος που η σωτηρία μπορεί να έρθει σε εσάς. And it is teaching us. Και μας διδάσκει. But before it says that, αλλά πριν το πει αυτό, the grace, this grace, God's grace has appeared already, appeared to all men. Λέει ότι εφανερώθηκε η χάρη αυτή σε κάθε άνθρωπο. Amen. Everybody who is honest in his heart can find God wherever he is. Κάθε άνθρωπος που πραγματικά είναι ειλικρινής μέσα στην καρδιά του μπορεί να βρει το Θεό οπουδήποτε και αν είναι. Every man, every woman, κάθε every άντρας, κάθε boy, γυναίκα, every girl. Κάθε παιδί, κάθε κορίτσι, κάθε αγόρι. The grace of God is available to you. It has appeared to you. Η χάρη του Θεού είναι διαθέσιμη σε σένα. Έχει φανερωθεί σε σένα. What a wondrous work of God. Πόσο θαυμαστό είναι το έργο του Θεού. Amen. In Jeremiah 29:13. Στον Ιερεμία 29:13. It says, they shall seek
seek me and find me if they seek me out of all their heart. Λέει θα με εξητήσουν και θα με βρουν αν με εξητήσουν εξ όλης της καρδίας τους. God is manifesting himself to people that have never heard anything about him. Ο Θεός φανερώνει τον εαυτό του σε ανθρώπους που ποτέ δεν άκουσαν γι' αυτόν. Amen. Hallelujah. And this grace is teaching us. Και αυτή η χάρις μας διδάσκει. Exactly the opposite the teachers of unconditional eternal security once saved always saved teach. Ακριβώς το αντίθετο από αυτό που διδάσκουν αυτοί που πιστεύουν ότι κανένας δεν χάνει τη σωτηρία του. You know, the teachers of once saved always saved will just go all over the world. Αυτοί οι διδάσκαλοι ότι κανένας δεν χάνει τη σωτηρία του. They are available to go to all the world. Είναι διαθέσιμοι να πάνε σε όλο τον κόσμο. And their main message is to convince you. Και το κύριο μήνυμα που θέλουν να σου δώσουν. If you ever had a moment of salvation. Είναι ότι αν κάποτε σώθηκες, έστω και για ένα λεπτό, you never lose it. Ποτέ δεν θα το χάσεις. No matter how sinful you live, it doesn't matter. Άσχετα με το πόσο αμαρτωλή ζωή ζεις τώρα, δεν χάνεις ποτέ you τη σωτηρία. You don't lose your salvation. Ποτέ δεν θα τη χάσεις τη σωτηρία. You only lose your heavenly rewards, some of them. Απλά λένε ότι θα χάσεις μερικά από τα βραβεία σου. But in last session I taught you how they lose their salvation and not their rewards. Αλλά στο τελευταίο μάθημα που κάναμε σας δείξαμε ότι χάνουν τη σωτηρία και όχι απλά τα βραβεία. Number one message of the once saved always saved teachers. Νούμερο ένα μάθημα αυτής της διδασκαλίας που διδάσκει ότι δεν χάνεις ποτέ τη σωτηρία σου. Don't be afraid of sin. Είναι μη φοβάσαι την αμαρτία. It doesn't affect your salvation. Δεν μπορεί να επηρεάσει τη σωτηρία σου. Number one teaching of the false grace teachers. Αυτό είναι το νούμερο ένα διδασκαλία αυτών των ψευδοδιδασκάλων. Της ψεύτικης χάρης. Number one of the original genuine grace teaching of God. Νούμερο ένα στην γνήσια χάρη του Θεού. What is it? Τι είναι? First thing the grace of God will tell everybody. Το πρώτο πράγμα που θα διδάξει όλους η χάρις. Deny ungodliness. Είναι να αρνηθούμε την ασέβεια. What is the first teaching of grace? Ποιο είναι το πρώτο δίδαγμα της χάριτος? Denying ungodliness. Είναι το να αρνηθούμε την ασέβεια. Is that written? Is that in your Bible? Είναι γραμμένο αυτό στη βίβλο σας? Denying ungodliness. Να αρνηθούμε την ασέβεια. So if the first teaching is denying ungodliness, how do I tell somebody who has tasted true genuine grace? Έτσι, αν το πρώτο δίδαγμα είναι να αρνηθούμε την ασέβεια. What is that thing that shows us somebody has received true genuine grace? Τι είναι αυτό που θα μου δείξει ότι κάποιος έχει λάβει πραγματικά χάρη? He hates ungodliness. Μισεί την ασέβεια. He's out of it. Είναι έξω από αυτή. Amen. If they're in it, they don't know what's grace. Εάν είναι μέσα στην ασέβεια, δεν ξέρει πραγματικά τι είναι η χάρη. What is the second thing true grace teaches? Τι είναι το δεύτερο πράγμα που διδάσκει η χάρις? Deny worldly lusts. Είναι να αρνηθούμε τις κοσμικές επιθυμίες. Amen. Two things to deny. Δύο πράγματα πρέπει να αρνηθούμε. Amen. So you deny ungodliness. Έτσι, αρνείσαι την ασέβεια. You deny worldly lusts. Αρνείσαι τις κοσμικές επιθυμίες. And one thing to do. Και ένα πράγμα που πρέπει να κάνεις. Live soberly. Είναι να ζήσεις σοφρόνος και δικαίως and godly. Και ευσεβώς. How should we live? Πώς θα πρέπει να ζούμε? Righteously, δίκαια, σοφρόνος και Let's say this again, three together. Listen to this. This is how a true, genuine, graced person lives. Με αυτόν τον τρόπο πρέπει να ζει ένας που πραγματικά πιστεύει στη χάρη του Θεού, στη γνήσια χάρη. He avoids two things. Denies two things. Αρνείται δύο πράγματα. Ungodliness and worldly lusts. Την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. And leaves three things. Και πρέπει να ζει με τρία πράγματα.
lives soberly, σοφρόνος, lives soberly, righteously and godly. Θα πρέπει να ζει σοφρόνος, δικαίος και ευσεβός. Πώς πρέπει να ζει? Σοφρόνος, δικαίος και ευσεβός. Πώς πρέπει να ζει? Σοφρόνος, δικαίος και ευσεβός. How does a true, genuine grace, somebody who received the true grace of God, should live in living in three things? He lives soberly, righteously, and godly. How does he live? Soberly, righteously, godly. Show me one, and I'll tell you, this person knows true grace. Δείξε μου κάποιον από αυτούς και θα σου πω αν πραγματικά αυτό το άτομο γνωρίζει τη γνήσια χάρη του Θεού. And another thing, a person who received the true grace και κάτι άλλο, is characterized by, από το οποίο χαρακτηρίζεται κάποιος που έχει λάβει και έχει καταλάβει τη γνήσια χάρη του Verse Θεού. Verse 13, looking for the Εδάφιο 13. Looking for that blessed hope. Προσμένει τη μακαρίαν ελπίδα. And the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Και την επιφάνεια της δόξας του μεγάλου Θεού και Σωτήρα μας. Who is Jesus Christ? Ιησού Χριστού. Ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός? Our great God and Savior. Είναι ο μεγάλος Θεός και Σωτήρας μας. Amen. And how does a person who tasted and knows the true grace of God live? Και πώς ζει ένα άτομο που έχει εμπειρευτεί τη γνήσια χάρη του Θεού? Looking, continuously looking. Ζει συνεχώς προσμένοντας, ψάχνοντας. Continuously looking for this blessed hope. Συνεχώς προσμένει αυτήν την μακαρίαν ελπίδα. Of the appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Της επιφάνειας της δόξας του μεγάλου Θεού και Σωτήρα μας. Yet so many teachers today on television and on airwaves. Παρόλα αυτά, πολλοί δάσκαλοι σε εκκλησίες σήμερα ή στην χριστιανική τηλεόραση. They will despise those who say, "Come, Lord Jesus, come." Καταφρονούν αυτούς που λένε ναι έρχου Κύριε Ιησού. And they say, you have to live the now. Και λένε πρέπει να ζεις το τώρα. And forget about when Jesus comes. Και ξέχασε όταν έρθει ο Ιησούς. We have work to do. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Who does the work? Ποιος κάνει τη δουλειά? God does the work. Ο Θεός κάνει τη δουλειά. Amen. Our job is to be looking continuously. Η δική μας δουλειά είναι συνεχώς να προσμένουμε τον Κύριο. Amen. Hallelujah. And also in Revelation 22:17 says. Και στην Αποκάλυψη 22:17 λέει. And the bride and the Holy Spirit and the Spirit say, "Come, Lord Jesus, come." Και η νύφη και το πνεύμα λένε, ελθέ, Κύριε Ιησού. So the Spirit, the Holy Spirit says. Έτσι το πνεύμα, το Άγιο πνεύμα λέει. Come, Lord Jesus. Έρχου, Κύριε Ιησού. I wonder what kind of a spirit do have they who say not now? Wait a little. Ποιανού πνεύμα έχουν αυτοί που λένε μην έρχεσαι τώρα, Κύριε, περίμενε λίγο. This is not the Holy Spirit. Αυτό δεν είναι το πνεύμα το Άγιο. And probably this is an evil spirit. Και ίσως αυτό να είναι και ένα διαβολικό πνεύμα. To take your focus away from the coming of Jesus. Για να φύγει τον εστιασμό σου από τον ερχομό του Κυρίου Ιησού Χριστού. Well, if you're heavenly minded, you're no earthly good. Αν συνεχώς λένε, αν συνεχώς σκέφτεσαι τα ουράνια, δεν είσαι ικανός για τίποτα στα επίγεια. Well, read your Bibles. Διάβασε τη βίβλο σου. Philippians 2 and 3. Φιλιππισίους 2 και 3. Colossians 3. Κολοσσαΐς 3. And find out how the Bible says we should live. Και δες πώς η βίβλος λέει ότι πρέπει να ζούμε. It clearly says do not be earthly minded. Λέει πραγματικά ότι δεν πρέπει να κοιτάμε τα επίγεια. Να φρονούμε τα επίγεια. It says, mind the heavenly thing, be heavenly minded. Αλλά λέει ότι ο εστιασμός μας πρέπει να είναι στα ουράνια. The Bible says, your earthly good only if you are heavenly minded. Η βίβλος μας λέει ότι είμαστε
Είμαστε χρήσιμοι, ωφέλιμοι για την γη, εάν πραγματικά ο εστιασμός μας είναι στον ουρανό. Φρονούμε. Εάν φρονούμε τα ουράνια. Amen. So don't let false teachers take you away from the word of God and just say, philosophize and say things that are not in the Bible. Έτσι μην αφήνετε ψευδοδιδασκαλίες να παίρνουν τα μάτια σας από τον εστιασμό σας στον Κύριο και από τον Λόγο Του. Go back to true grace. Πήγαινε πίσω στην πραγματική χάρη του Θεού. Read the word and do the word. Διάβασε τον λόγο και κάνε τον λόγο. Study to show thyself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed. Σπούδασον να παραστήσεις σε αυτόν δόκιμον εις το Θεό εργάτη να ανεπέσχυνθο, ορθοτομούντα τον λόγο της αληθείας. Amen. Now, let us go to, is it clear about grace? Είναι ξεκάθαρο αυτό που είπαμε για τη χάρη του Θεού. Two things we deny. Δύο πράγματα αρνούμαστε. Ungodliness and worldly lusts. Την ασέβεια και την κοσμικότητα. One thing we do. Και κάνουμε ένα πράγμα. In three areas. Σε τρεις τομείς. This is how we live. Έτσι ζούμε. Soberly and righteously and godly in this present world. Σοφρόνος και δικαίος και ευσεβός σε αυτόν τον κόσμο. Amen. Is this clear? Είναι ξεκάθαρο. We are not permanent in this earth. Δεν είμαστε μόνιμοι σε αυτή τη γη. We have a mother, the heavenly Jerusalem. Έχουμε την ουράνια μητέρα, την ουράνια Ιερουσαλήμ. That is coming down to us. Που έρχεται κάτω σε μας. A mother? Μητέρα? Yes. Galatians 4:26, the Bible says. Γαλάτας 4:26 το λέει ο λόγος του Θεού. The new Jerusalem. Ότι η νέα Ιερουσαλήμ. Is the mother of you all. Είναι η μητέρα όλων μας. The mother takes the child in her bosom. Και η μητέρα παίρνει το παιδί στην αγκαλιά της. Oh, praise God, we have a father. Δόξα στον Κύριο, έχουμε Πατέρα, το Θεό Πατέρα. We have Savior and Lord and Redeemer, the Lord Jesus. Έχουμε τον Σωτήρα, τον Κύριον Ιησού Χριστό. The Holy Spirit, the one triune God. Το Πνεύμα το Άγιο, τον Τριαδικό Θεό. And God gave us a city that He called it our mother. Και ο Θεός μας έδωσε μια πόλη την οποία αποκαλεί μητέρα μας. I didn't say that. Δεν το λέω εγώ αυτό. The Bible says that. Η Βίβλος το λέει. Galatians 4:26. I believe this is the... If somebody can check it out for me, I believe it's been a long time. 26, αν μπορεί να το ελέξει κάποιος, πιστεύω είναι αυτό. The mother of you all. Γαλάτας 4:26. Amen. Η μητέρα όλων εσάς. We are only passers-by. Έτσι είμαστε απλά διαβάτες από αυτή τη ζωή. Έτσι λέει η μητέρα πάντων ημών. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. So, brothers and sisters. Έτσι αδερφές μου και αδερφοί μου. I decree to you that this is the blessed place to be. On Sunday. Διακηρύττω σε εσάς ότι αυτός είναι ο ευλογημένος τόπος να είμαστε τις Κυριακές. It's amazing the days in between είναι can be hell on earth. Αξιοθαύμαστο που οι μέρες ενδιάμεσα μπορεί να είναι κόλαση εδώ στη γη. This is a wicked world. Αυτός είναι ένας διεφθαρμένος κόσμος. Going from bad to worse. Που πάει από το κακό στο χειρότερο. But thank God for this oasis of God's presence in His church. Αλλά δόξα στον Κύριο για αυτή την όαση, την εκκλησία του Θεού. There is so much joy in His presence. Υπάρχει τόσο μεγάλη χαρά μέσα στην παρουσία του. There is so much excitement in His holy services. Υπάρχει τόσος ενθουσιασμός μέσα στις συναθρήσεις. I don't know about you. I know what I feel in my soul. I need these services every time. Δεν ξέρω τι συμβαίνει μαζί σου, αλλά εγώ χρειάζομαι. Ποια είναι η περίπτωση μαζί σου. Αλλά εγώ χρειάζομαι αυτές τις συναθρήσεις. Αισθάνομαι αυτή την επιθυμία να έρθω στον οίκο του Κυρίου. We are not permanent, we are passers-by. Δεν είμαστε μόνιμοι σε αυτή τη γη, αλλά είμαστε περαστικοί. Πάρικοι και παρεπίδημοι. Είμαστε πάρικοι και παρεπίδημοι. Amen. So are we going to follow the true grace of God? Έτσι θα ακολουθήσουμε την πραγματική χάρη του Θεού. Amen. Amen. And live soberly and righteously and godly in this wicked present world. Και θα ζήσουμε σοφρόνος και δικαίως και ευσεβώς σε αυτή τη ζωή. Two things we deny. Δύο πράγματα αρνούμαστε. We live a life
that is clean in three areas. Και ζούμε μια ζωή που είναι καθαρή σε τρεις τομείς. All areas. Όλους τους τομείς. Soberly, righteously, and godly. Σοφρόνος, δικαίος και ευσεβός. And we continuously look, are looking for the great appearing of the great God and Savior και Jesus Christ. Και συνεχώς προσμένουμε τον ερχομό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Show me one person who every day says, "Come, Lord Jesus," and I'll show you a person who knows God's grace. Δείξε μου ένα άτομο που συνεχώς καθημερινά λέει ναι έρχου Κύριε Ιησού και θα σου δείξω ένα άτομο που γνωρίζει τη χάρη του Θεού. Amen. Let's go to 2 Timothy chapter 3, first verses. Ας πάμε στην Δευτέρα Τιμοθέου κεφάλαιο 3. Τα πρώτα εδάφια. These know also that in the last days, I think he's, the word of God is talking about us right now. Γίγνος και δε τούτο ότι εν τες εσχάτες ημέρες, νομίζω μιλά για μας ο Λόγος του Θεού σήμερα. Perilous times shall come. Θέλουν συνελθεί καιροί κακοί. I think nobody can deny after 2013, nobody can deny that these are the perilous times. Κανένας μετά το 2013 δεν πιστεύω να μπορεί να αρνηθεί ότι αυτή είναι κακή καιροί, δύσκολη καιροί. You know, the ancient text in the Greek στο αρχαίο κείμενο στα ελληνικά uses this eschatological word χρησιμοποιεί αυτή τη συγκεκριμένη λέξη about these times για αυτές, αυτούς τους κακούς καιρούς perilous, χαλεπίκαιροι λέει χαλεπίκαιροι which means dangerous που σημαίνει επικίνδυνη καιρή strange times δύσκολη, παράξενη, περίεργη καιρή evil times κακή καιρή, πονηρή κακή. This is our times, brothers and sisters. Αυτός είναι ο καιρός που ζούμε, αδέρφια μου. Oh, be positive. Να είσαι θετικός. Positive about this world? Θετικός σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε. I'm absolutely positive about God and His promises. Είμαι απόλυτα θετικός με τον Θεό και τις υποσχέσεις Του. I'm a very pessimist regarding this world. Αλλά πολύ απεσιόδοξος όσον αφορά τον κόσμο αυτό. There are no better days to come in this world. Δεν υπάρχουν καλύτερες μέρες να έρθουν σε αυτόν τον κόσμο. But there are better days that are coming through the word in us. Αλλά έρχονται καλύτερες μέρες μέσα διαμέσου του λόγου του Θεού επάνω στα παιδιά του Θεού. Amen. Amen. Through the word of God. Διαμέσου του λόγου του Θεού. Better days are coming. Καλύτερες μέρες έρχονται. And while these people are perishing, we are going to grow greater and greater in glory in His presence and in the anointing of the Holy Spirit. Και ενώ αυτός ο κόσμος χάνεται, εμείς θα αυξανόμαστε στη δόξα Του και μέσα στο Πνεύμα Του. So this is my pessimism and my optimism at the same time. Έτσι αυτή είναι η απεσιοδοξία και η αισιοδοξία μου ταυτόχρονα. Amen. Everything about God is positive. Everything about the world is negative. Οτιδήποτε αφορά τον Θεό είναι θετικό. Οτιδήποτε αφορά τον κόσμο είναι αρνητικό. And as long as we live in this place, we are the only hope to this world that can present the living hope, Jesus Christ. Και για όσο διάστημα ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, είμαστε η μόνη ελπίδα αυτού του κόσμου. Μπορούμε να τους δείχνουμε τον Κύριο. Jesus is the blessed hope. Ιησού που είναι η ελπίδα της δόξας. But He uses us to bring hope to this world. Αλλά και ο Κύριος Ιησούς είναι η ελπίδα της δόξας, αλλά χρησιμοποιεί εμάς να φανερώνουμε αυτή την ελπίδα στους ανθρώπους. So God is counting on us in these last days. Έτσι ο Θεός στηρίζεται σε εμάς αυτές τις τελευταίες μέρες. And on the New Year's Eve I preached from the Word. Και την παραμονή της πρωτοχρονιάς κήρυξα από τον Λόγο του Θεού about how God gives us a strange advice. Για το πώς ο Θεός μας δίνει μια περίεργη συμβουλή. Those that are evil, let them be more evil. Οι μολυσμένοι ας μολυνθούν έτη. Those that are liars, let them be greater liars. Αυτοί που είναι ψεύτες, ας ψεύδονται έτη. Those that are in sin, let them sin more. Οι αμαρτωλοί ας αμαρτάνουν έτη. If you are lukewarm, be cold. Εάν είσαι χλιαρός, γίνε καλύτερα κρύος. Why? Για ποιο λόγο? Because there is no middle ground in the last days. Γιατί δεν υπάρχει μέση οδός
τις τελευταίες μέρες. He says, if you want to go away from me, go as far as you can. Λέει, αν θέλεις να φύγεις μακριά από μένα, πήγαινε όσο πιο μακριά μπορείς. If you want to come close to me, come close as much as you can. Αλλά αν θέλεις να έρθεις κοντά σε μένα, έλα όσο πιο κοντά μπορείς. Let the wicked be more wicked and let the holy be holier. Ας είναι ο Άγιος πιο Άγιος και ο Διεφθαρμένος πιο Διεφθαρμένος. Because God is going to close his books. Γιατί ο Θεός πρόκειται να κλείσει τα βιβλία and του. Deal with this situation once and forever. Και να χειριστεί αυτές τις καταστάσεις μια για πάντα. And I also told you, και επίσης σας έχω πει, you will either be, all of us will be consumed, all of us. Όλοι από μας θα αναλωθούμε. You will either be consumed by God's indignation and wrath. Είτε θα μας αναλώσει η αγανάκτηση και ο θυμός του Θεού, η οργή του Θεού. Or we will be consumed by the love and holiness of God. Είτε θα μας αναλώσει ο αγιασμός του Κυρίου. There is no middle ground. Και η αγάπη του. Δεν υπάρχει μέση οδός. Our God is a consuming fire. Ο Θεός μας είναι πυρ καταναλύσκων. And I choose to be consumed by his love and his holiness. Και διαλέγω να αναλωθώ από την αγάπη του και από τον αγιασμό του. But we live in urgent times, in perilous times. Αλλά ζούμε σε επικίνδυνους καιρούς, σε δύσκολους καιρούς. People are going to hell by the masses. Οι άνθρωποι πάνε στην κόλαση κατά πλήθη. Every second two people are dying. Κάθε δευτερόλεπτο πεθαίνουν τουλάχιστον δύο άνθρωποι. And most of the times these two people every second go to hell. Και το πιο πιθανό είναι ότι αυτά τα δύο άτομα που πεθαίνουν κάθε δευτερόλεπτο πάνε you στην κόλαση. Grown weary to hearing about hell and the wrath of God. Ίσως κουράστηκες να ακούς για την κόλαση, για την οργή του Θεού. But those in hell, they wished they heard this message once more. Αλλά αυτοί που είναι τώρα στην κόλαση εύχονται να είχαν ακούσει ακόμη μια φορά το μήνυμα αυτό. Hatred is not telling homosexuals they've got to repent and come to Jesus. Μίσος δεν είναι να λες σε κάποιον ομοφιλόφιλο ότι είναι σε αμαρτία και πρέπει να έρθει πίσω στον Ιησού. Hatred is not telling them anything and let them go to hell. Αλλά μίσος είναι πραγματικά να ξέρεις την αλήθεια και να τους αφήνεις να πάνε στην κόλαση. My Bible says no homosexual will ever go to heaven. Ο Βίβλος μου λέει ότι κανένας ομοφιλόφιλος δεν πρόκειται να πάει στην κόλαση. Is this hatred? Sorry. Στον ουρανό. Η Βίβλος λέει κανένας ομοφιλόφιλος δεν πρόκειται να πάει στον ουρανό. Is this hatred? To say so? Είναι αυτό μίσος να το πει κάποιος? No, this is love because they've got the chance to repent and get out of homosexuality. Όχι, αυτό είναι αγάπη γιατί έχουν την ευκαιρία να μετανοήσουν και να πάνε στον ουρανό. Praise God for the truth. Δόξα στον Κύριο για την αλήθεια. It's not love that will set you free, the love of men. It's not love. Δεν είναι αγάπη. Love of men. Η αγάπη των ανθρώπων που θα σε ελευθερώσει. It is the truth that will set you free. Αλλά είναι η αλήθεια του λόγου του Θεού που θα σε ελευθερώσει. It is you staying in the truth that will set you free. Είναι το να παραμείνεις εσύ στην αλήθεια που θα σε ελευθερώσει. We live in perilous times. Ζούμε σε δύσκολους καιρούς. People are going to hell by the masses. Οι άνθρωποι πάνε κατά πλήθη στην κόλαση. They need to hear the message. Και χρειάζονται να ακούσουν το πραγματικό Ευαγγέλιο. To reach someone with the good news of Jesus Christ. Χρειάζεται να μιλήσεις σε κάποιον και να του πεις τα καλά νέα του, το μήνυμα του Ιησού Χριστού. I appreciate the cleaning of the environment. I appreciate it. Εκτιμώ τη σκέψη για το καθαρό περιβάλλον. But this earth will be consumed by fire. Αλλά αυτή η γη θα αναλωθεί από φωτιά. Amen. And the new world is coming very soon. Και ο καινούριος κόσμος έρχεται πολύ σύντομα. Perilous times, dangerous, evil times. Ζούμε σε δύσκολες, πονηρές μέρες, επικίνδυνες. For men shall be lovers. Γιατί οι άνθρωποι θα γίνουν lovers of their own selves. Θα αγαπούν τον εαυτόν τους. Covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents. Unthankful, unholy. Διότι θέλουν είστε οι άνθρωποι φύλαφτοι, φυλάργυροι, αλαζόνες,
υπερήφανοι, βλάσφημοι, απειθήσει στου γονεί, αχάριστοι, ανώσιοι, άσπλαχνοι, αδιάλαχτοι, συκοφάντε, ακρατεί. Without natural affection, truth breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures, more than lovers of God. Άσπλανοι, αδιάλαχτοι, συκοφάντες, ακρατείς, προπαιδείς, τετυφωμένοι, φιλίδωνοι, μάλλον παραφιλόθεοι, έχοντες μεν μορφήν ευσεβίας, ειρνημένοι. Lovers of pleasures more than lovers of God. Φιλίδωνοι μάλλον παραφιλόθεοι. Brothers and sisters. Αδέρφια μου. Lovers of pleasure. Φιλίδωνοι. Now don't misunderstand me, but be afraid of the word fun. Μη με παρεξηγήσετε, αλλά να προσέχετε από αυτή τη λέξη fun, διασκέδαση. Be afraid of it. Να φοβάσαι αυτή τη λέξη. Do you listen to me? Be afraid of it. Ακούστε με, να φοβάστε αυτή τη λέξη. Is it wrong to have fun? Είναι λάθος να διασκεδάζουμε, to have fun? No, this is the fun culture. Όχι, αλλά αυτή η κουλτούρα, ό,τι κάνει το κάνει για fun, για διασκέδαση. If there is no fun, they never take it seriously. Δεν παίρνουν τίποτα στα σοβαρά που να μην συμπεριλαμβάνει διασκέδαση. True grace says. Η πραγματική χάρη λέει να ζεις σοφρόνος. Να ζεις σοφρόνος. Όχι να διασκεδάζεις. So Christians love churches that we had a lot of fun in church today. Και έτσι στους ανθρώπους αρέσει σήμερα, στους χριστιανούς, να πηγαίνουν σε εκκλησίες και να λένε σήμερα περάσαμε ωραία στην εκκλησία. Διασκεδάσαμε. I don't want to go to that church. Δεν θέλω να πηγαίνω σε τέτοια εκκλησία. Αλλά θέλω να πηγαίνω σε μια εκκλησία που να λέει σήμερα εμπειρευτήκαμε τη δύναμη του ζωντανού Θεού. In other words, this is my fun. Με άλλα λόγια, αυτή είναι η δική μου διασκέδαση. Read the book of Psalms. Διάβασε τους ψαλμούς. This is what is causing me exceeding pleasures. Αυτό είναι που μου δίνει τη μεγαλύτερη χαρά. Αλλά οι άνθρωποι θα είναι φιλίδωνοι περισσότερων παραφιλόθεοι. This is the generation. Αυτή είναι η γενεά μας. No generation has ever existed before. Καμία γενεά δεν έζησε προηγουμένως ποτέ. Since the time of Christ in the earth. Από τότε που έζησε ο Ιησούς Χριστός στη γη. In the first church. Και την πρώτη εκκλησία. Never Christianity tried to reach people by becoming like them, looking like them. Ποτέ καμία γενεά δεν προσπαθούσε να κερδίσει τον κόσμο με το να γίνει όπως ο κόσμος. Dressing like them. Να ντύνεται όπως ο κόσμος. This is the only generation. Αυτή είναι η μόνη γενεά. Unfortunately. Δυστυχώς. Perilous times. Δύσκολη καιρή. Dangerous, evil times. Δύσκολη, επικίνδυνη καιρή. Having a form of godliness. Έχοντες μορφήν ευσεβίας. Well, of course they say, we are born again. Φυσικά λένε είμαστε αναγεννημένοι. But denying the power thereof. Έχοντες μορφήν ευσεβίας, ειρνημένοι δε την δύναμη αυτής. Denying the power of what? Αρνούνται τη δύναμη ποιού? Godliness is the most powerful thing on the earth. Η ευσέβεια είναι το πιο δυνατό πράγμα στον κόσμο. Amen. Do you want to see true power of God? Εάν θέλουμε να δούμε την πραγματική δύναμη του Θεού, look for godliness. Ας ψάχνουμε για ευσέβεια. A godly person is the most powerful Christian. Ένα ευσεβές άτομο είναι το πιο δυνατό άτομο. Power is in godliness. Υπάρχει δύναμη στην ευσέβεια. Not in the showing forth of coolness. Όχι στο να δείχνουμε ότι είμαστε cool. The Bible says, what is the last words of this portion?
Τι λέει στις τελευταίες λέξεις αυτού του αποσπάσματος; From such turn away. Και τούτους φεύγε. Amen. The Bible says, turn away from them. Λέει να φεύγεις από αυτά τα άτομα. The most dangerous persons are not the wicked out there. Τα πιο επικίνδυνα άτομα δεν είναι ο πονηρός κόσμος εκεί έξω. Οι ασεβείς εκεί. The most dangerous persons to be around is Christians who live in superficiality. Αλλά τα πιο επικίνδυνα άτομα είναι οι χριστιανοί που ζουν σε επιπολαιότητα και είναι χλιαροί. Now listen to this, that shows us, illustrates the church of the last days, modernism and what's going on today. Ακούστε το τι συμβαίνει στον 21ο αιώνα που μας απεικονίζει την Εκκλησία. I'll say both English and Greek. So listen to this. Somebody illustrated the situation today in this way. Κάποιος απεικόνισε αυτό με αυτόν τον τρόπο. Την κατάσταση που επικρατεί σήμερα με αυτόν τον τρόπο. He says, welcome to the 21st century. Phones are wireless. Cooking is fireless. Cars are keyless. Food is fatless. Tires are tubeless. Dress are sleeveless. Youth is jobless. Leaders are shameless. Relationships are meaningless. Attitudes are careless. Babies are fatherless. Feelings are heartless. Education is valueless. Children are mannerless. Country is godless. And I added to this, and church is doctrineless. Δηλαδή, ο 21ος αιώνας χαρακτηρίζεται από αυτόν τον μοντερνισμό. Τηλέφωνα χωρίς καλώδια. Μαγείρεμα χωρίς φωτιά. Αυτοκίνητα δίχως κλειδιά. Λάστιχα δίχως λάστιχα. Λάστιχα των αυτοκινήτων δίχως εσωτερικά λάστιχα. Ντύσιμο χωρίς μανίκια. Στα αγγλικά ταιριάζει καλύτερα. Νεολαία χωρίς δουλειά. Leaders, οι ηγέντες ξεδιάντροποι. Οι σχέσεις χωρίς νόημα. Η συμπεριφορά χωρίς προσοχή, απρόσεκτες. Τα παιδιά, μωρά χωρίς πατέρες. Αισθήματα χωρίς αισθήματα. Μόρφωση χωρίς ωφέλεια. Αξίες, παιδιά χωρίς τρόπους, χώρα δίχως Θεό, και το τελευταίο το έβαλα εγώ, και εκκλησία δίχως διδασκαλία. We live in these last days. Ζούμε σε αυτές τις τελευταίες μέρες. And this is the worst thing that can happen. A church that doesn't know what they believe. Και αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Εκκλησία που να μην ξέρει τι πιστεύει. That's why we dedicate all this time for the whole year to teach you classical Christianity, classical doctrines of the first church. Γι' αυτό και αφιερώσαμε όλο αυτό το χρόνο να σας διδάξουμε τον κλασικό χριστιανισμό. Bible school courses on Wednesdays. Τα μαθήματα του βιβλικού σχολείου τις Τετάρτες. Church services on Sundays. Και οι συναθρήσεις της Κυριακής. Focusing on teaching you classical doctrines of Christianity. Εστιάζονται στο να σας διδάξουν τις πραγματικές διδασκαλίες του χριστιανισμού. I'm just repeating from their last session. Απλά επαναλαμβάνω από το προηγούμενο μάθημα. The main points. Τα κύρια σημεία. The three ifs of salvation assurance are. Τα τρία εάν της επιβεβαίωσης της βεβαιότητας της σωτηρίας είναι. One, if you continuously hear. Ένα, εάν συνεχώς ακούς. Two, if you continuously follow. Δύο, εάν συνεχώς ακολουθείς. Three, if you continuously believe. Και τρία, αν συνεχώς πιστεύεις. We gave you the verses John 10:27.
Δώσαμε τα εδάφια Ιωάννης 10:27. My sheep hear my voice. Τα πρόβατα τα αιμά ακούνε τις φωνές μου. And they follow me. Και με ακολουθούσει. Continuously hear the shepherd. Συνεχώς ακούνε τον ποιμένα. The word of God. Το λόγο του Θεού. And continuously they follow. Και συνεχώς ακολουθούν. And John 3:16. Και στον Ιωάννη 3:16. Gives us the last one if you continuously believe. Μας δίνει το τελευταίο σημείο αν συνεχώς πιστεύεις. So that everyone who believeth should not perish. Ούτως ώστε όποιος πιστεύει δεν πρόκειται να χαθεί. So in order for me to know I am saved. Έτσι για να ξέρω να γνωρίζω πραγματικά ότι είμαι σωσμένος. The three prerequisites for you to know that you're saved for sure and you continue in salvation. Οι τρεις προϋποθέσεις για σένα να γνωρίζεις για τη σωτηρία σου και να είσαι σίγουρος. Let me say the three together. One, if you continuously hear. Two, if you continuously follow. Three, if you continuously believe. Είναι τα τρία σημεία, συνεχώς να ακούς, συνεχώς να ακολουθείς και συνεχώς να πιστεύεις. Now, I had this thought the other day. Είχα αυτή τη σκέψη τις προάλλες. Amen. Now, before we go there, I'm reminding you of the motto of this year. This is our motto. Θέλω να σας υπενθυμίσω το ρητό για αυτή τη χρονιά. Anything prophetic about it for this year? Κάτι προφητικό σε αυτό το εδάφιο για αυτό το χρόνο. I just posted it on Facebook and just declared it in SMSs and other places. Το έχω βάλει στο Facebook και το διακήρυξα με οποιοδήποτε άλλον τρόπο. Be it resolved that as for me and my house, ας είναι γνωστό ότι εγώ και ο οίκος μου, we will give the Lord such reverence and awe and godly fear, θα δίνουμε στον Κύριο σέβας και δέος και ευλάβεια, as we have never given him before, όπως ποτέ προηγουμένως. This is my aim for this year and until Jesus comes. Είναι ο στόχος μου για αυτή τη χρονιά και μέχρι που να έρθει ο Κύριος Ιησούς. If you don't see these three elements, there is no salvation anywhere. Εάν δεν βλέπεις αυτά τα τρία στοιχεία, δεν υπάρχει σωτηρία πουθενά. You're not saved by them. Δεν σώζεσαι με αυτά. We are saved by grace. Σωζόμαστε με τη χάρη. But this is the proof we are saved. This is the fruit αλλά that we are saved. Αυτός είναι ο καρπός της σωτηρίας, η απόδειξη της σωτηρίας. Amen. Amen. Praise the Lord. So this is the prophetic message. Αυτό είναι το προφητικό μήνυμα. In this year, σε αυτό το χρόνο, many evil things will happen. Not that I know anything specific. Πολλά άσχημα πράγματα θα συμβούν. Δεν γνωρίζω κάτι συγκεκριμένο. You don't really need to be a prophet to know that evil things will come. Δεν χρειάζεται να είσαι προφήτης για να καταλάβεις ότι θα έρθουν δύσκολα These πράγματα. These are perilous times, the Bible says. Αυτές οι μέρες που ζούμε είναι δύσκολοι καιροί, λέει ο Λόγος του Θεού. What's prophetic is, I believe. Αλλά αυτό που είναι προφητικό πιστεύω είναι. This statement. Αυτή η διακήρυξη. Those that are consumed by the Holy One will not be consumed by anything or anybody else. Αυτοί που αναλώνονται από τον Άγιον Κύριο δεν πρόκειται να αναλωθούν από οτιδήποτε άλλο. We will not be consumed by financial meltdowns and crashes. Δεν πρόκειται να αναλωθούμε από οικονομικές χρεοκοπίες και κρίσεις. I'm talking about as for me and my house. Μιλώ για μένα και τον οίκο μου. My house is my family and my spiritual family, the Apostolic Church of Jesus Christ, here and in Rhodes and everywhere we are. Ο οίκος μου είναι η οικογένεια μου και η πνευματική μου οικογένεια εδώ και στη Ρόδο και οπουδήποτε αλλού υπάρχει. As for me in my house. Όσον αφορά εμένα και τον οίκο μου. Are you in my house? Είσαι στον οίκο μου. Then I'm talking about us. Τότε μιλώ και για σας. I said. Είπα. Nothing will consume us. Τίποτα δεν πρόκειται να μας αναλώσει. No financial difficulties or crashes. Καμιά or crisis. Κατάρρευση, δυσκολία ή κρίση. Listen to me. No sicknesses, no diseases, no accidents will consume us. Άκουσε με, ούτε ασθένεια, ούτε αρρώστια, ούτε ατυχήματα δεν πρόκειται να μας αναλώσουν. I said they will not consume us. Είπα δεν θα μας αναλώσουν. Even if they touch you, they will not consume you. Έστω και αν σε αγγίξουν, δεν πρόκειται να σε αναλώσουν. Why? Για ποιο λόγο? Because our safety is in being consumed
by the Holy One of Israel. Γιατί η προστασία μας έγκυται στο ότι είμαστε αναλωμένοι από τον Κύριον Ιησού Χριστό. Where is the prophetic? Let me show you where και is the prophetic. Και πού είναι το προφητικό μήνυμα, θα σας πω πού είναι. If you get consumed by him today. Εάν σήμερα αναλωθείς από τον Κύριο, the very pain that you have on your body will just dissolve and disappear in the name of Jesus. Ακόμα και ο πόνος που έχεις πάρει στο σώμα σου θα διαλυθεί και θα εξαφανιστεί στο όνομα του Ιησού. I believe it with all of my heart. Το πιστεύω με όλη μου την καρδιά. But listen to this. Αλλά άκουσε αυτό. I will serve the Lord anyway. Θα υπηρετήσω τον Κύριο όπως και να έχει το ζήτημα. Healed or sick. Θεραπευμένος ή άρρωστος. Rich or poor. Πλούσιος ή φτωχός. I will serve the Lord. Θα υπηρετήσω τον Κύριο. Do you understand what I say? Το καταλαβαίνεις αυτό που I'm λέω? Talking about me and my house. Are you my μιλώ house? Για μένα και τον Νίκο μου. Ανήκεις στον Νίκο μου. We're gonna serve the Lord. Θα υπηρετήσουμε τον Κύριο. I don't like your church. Δεν μου αρέσει η εκκλησία σου. Don't come. Μην έρχεσαι. Okay. Είναι εντάξει, πήγαινε κάπου αλλού. Well, of course, I feel very bad about it. Φυσικά νιώθω πολύ άσχημα it γι' αυτό. Costs me so much. Μου στοιχίζει πάρα πολύ. But church is not about what you like. Αλλά η εκκλησία δεν έχει να κάνει με το τι σου αρέσει. It's about the anointing of God manifested. Έχει να κάνει με τη φανέρωση του χρήματος του Θεού. Άκουσέ με. It's about a spiritual covering that comes over your head. Πρόκειται για μια πνευματική κάλυψη που έρχεται πάνω σου. And this is a strong covering. Και αυτή είναι μια δυνατή κάλυψη. Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού στη Ρόδο, είστε κάτω από ένα δυνατό χρήσμα. Όχι το δικό μου χρήσμα, όχι το δικό μου χρήσμα. Από το χρήσμα του Άγιου Θεού. Είστε κάτω από το χρήσμα του Άγιου Θεού. Τίποτα δεν θα σας αγγίξει. Και σας αγγίξει, δεν θα καθίσει πάνω σας, δεν θα παραμείνει πάνω σας. Στο όνομα του Κύριου Ιησού Χριστού. If you are part of our church, if you are an international member. Εάν είσαι ένα διεθνές μέλος, αν είσαι μέλος αυτής της εκκλησίας. Our thoughts go to Australia and Greece and the United States of Canada, the United States of America, τον Καναδά, and wherever. Οπουδήποτε στον κόσμο. Παναγιώτης and Dimitra, if they're watching us right now. Παναγιώτης και η Δήμητρα μας παρακολουθούν αυτή την Our thoughts are with you right now in the name of Jesus. Σκέψη μας είναι μαζί σας αυτή την ώρα. That you are under a strong anointing. Η οικογένεια Λιγούρα στη Θεσσαλονίκη, η οικογένεια του Ποιμένα Νίκου Κλονόρη και η εκκλησία στην Ρόδο. You're under such a great anointing. Not my anointing, God's anointing. Είσαστε κάτω από χρήσμα, όχι το δικό μου χρήσμα, του Κυρίου το χρήσμα. As for me and my house, όσον αφορά εμένα και τον οίκο μου, I believe in prophetic declarations. Πιστεύω σε προφητικές διακηρύξεις. And I'm doing one right now. Και κάνω μία προφητική διακήρυξη αυτή την ώρα. Στο 2014. And beyond. Και πέραν από αυτό. Nothing will touch me and my house. Τίποτα δεν πρόκειται να αγγίξει εμένα και τον οίκο μου. Listen to this. Ακούστε αυτό. Out of politeness. Πολλές φορές από ευγένεια. Courtesy. Από ευγένεια, πλήρη ευγένεια τρόπος. My wife and me. Λέμε η γυναίκα μου, η σύζυγός μου και εγώ. Nikos and I, or you and ο Νίκος και εγώ, ή εσύ και εγώ. When it comes to the house of God and the prophetic things. Όταν όμως μιλάμε για τον οίκο του Κυρίου και τα προφητικά πράγματα. Δεν θα πεις η γυναίκα μου και εγώ. I need men here. I need men. Χρειάζομαι άντρες εδώ. I need fathers. Χρειάζομαι πατέρες. I need pastors. Χρειάζομαι επιμένες. That will say, not my wife and me, not my house and me. Όχι η γυναίκα μου και εγώ, το σπίτι μου και εγώ. Me and my house. Εγώ και ο οίκος μου. I stand in front. Εγώ θα σταθώ μπροστά, στέκομαι μπροστά. And cover my family. Και καλύπτω την οικογένειά μου. And cover my church. Καλύπτω την εκκλησία μου. And say, Satan, in order to touch them, you have to touch me first. Και λέω, Σατανά, για να τους αγγίξεις, πρέπει να αγγίξεις εμένα πρώτα. Because this house is covered under the anointing of the Holy One of Israel. Γιατί αυτός ο οίκος είναι καλυμμένος κάτω από την κάλυψη του ύψιστου Θεού του Ισραήλ. When they hear about membership, when you talk about membership, sometimes. Πολλοί άνθρωποι όταν ακούνε για μελότητα σε εκκλησία, όταν μερικές φορές μιλάμε, φοβούνται. Let me ask you a question. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. How many of you are members of Debenhams? Πόσοι από σας είσαστε μέλη στο Debenhams?
members of Facebook, στο Facebook, members of Gmail, Livemail, Hotmail, το Gmail, στο Hotmail, όλα αυτά. You are members in 1,000 different foul organizations. Είσαστε μέλη σε χιλιάδες διαφορετικούς οργανισμούς. Κακούς οργανισμούς. Just because they give you a discount. Απλά γιατί σας δίνουν μια έκπτωση. But when it comes to become a member of the Apostolic Church of Jesus Christ. Αλλά όσον αφορά τη μελότητα στην Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Member. Μέλος. No, you don't have to become a member. Δεν χρειάζεται να γίνεις μέλος. But when I say as for me and my house, I mean exactly that. Αλλά όταν λέω όσον αφορά εμένα και τον Νίκο μου, εννοώ ακριβώς αυτό. I cannot force you. I cannot force my prayers on you. I cannot do that. Δεν μπορώ να επιβάλλω τις προσευχές μου επάνω σου. I cannot coerce you into blessing or covering. Δεν μπορώ να σε εκβιάσω πνευματικά να έχεις μια πνευματική κάλυψη. I cannot tell you I am your pastor. No, no, no. Δεν μπορώ να σου πω εγώ είμαι ο ποιμένας σου. Tell me if I'm your pastor. Εσύ θα μου πεις αν είμαι ποιμένα σου. I don't know. Δεν ξέρω. And most of them that say I am their pastor, I'm not in fact. Και μερικοί που λένε ότι είμαι ποιμένα τους, στην πραγματικότητα δεν είμαι. But when I'm saying as for me and my house, nothing will touch us. Αλλά όταν διακηρύττω όσον αφορά εμένα και τον Νίκο μου, τίποτα δεν πρόκειται να μας αγγίξει. Everybody likes it. Σε όλους αρέσει αυτό. But it's for me and my family. Αλλά αυτό αφορά εμένα και την οικογένεια μου. Stephanos never said, "Are you my father or are you not?" Ο Στέφανος ποτέ δεν είπε, δεν διερωτήθηκε, είσαι ο πατέρας μου ή δεν είσαι. Today I will eat at Platonos 40. Next day I will eat at Makarios Avenue. Σήμερα θα φάω στην Platonos 40, αύριο θα φάω στην Makarios. Ώρα να γεννήσω σε 6. Ή στο σε άλλη διευθύνση. Ούτε τη διεύθυνση είναι αδερφός, ούτε ξέρεις. Δεν ξέρω. Αναγεννήσει ως έξι. No. As for me, my house. Are you a member of my family? Όχι, όσον αφορά τον Νίκο μου, είσαι μέλος αυτής της οικογένειας. But I'll have to tithe. Μα θα πρέπει να δεκατίζω. Of course you have to tithe. Φυσικά και πρέπει να δεκατίζω. What's the problem with tithing? Ποιο είναι το πρόβλημα με τον δεκατισμό? That's evil, you know, that's very evil. Αυτό είναι πολύ κακό, πολύ σατανικό. Having a problem giving God 10% of my finances. Το να έχουμε πρόβλημα να δώσουμε στον Κύριο το 10% των οικονομικών μας. And declaring that I'm consumed by the living God. Και να διακηρύττω ότι αναλώνομαι από τον Άγιο Κύριο. Don't tell me he has the 100% of your heart. Μη μου λες ότι έχει το 100% της καρδιάς σου. And you have a problem of giving him the 10% of your finances. Και έχεις πρόβλημα να του δώσεις το 10% των οικονομικών σου. No, of course. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. So it's for all those who are in business with God. Άρα αφορά αυτούς που πραγματικά είναι σοβαροί με τον Κύριο. The Lord will keep you. Ο Κύριος θα σε κρατήσει. Will make his face shine on you. Θα επιλάμψει το πρόσωπο αυτού πάνω σου. As long as you stand determined, this is my covering, this is my church and this is my pastor. Όσον εσύ είσαι αποφασισμένος και διακηρύττεις, αυτή είναι η πνευματική μου κάλυψη. Είναι η οικογένεια μου, το σπίτι μου, είναι ο ποιμένας μου. Nothing special about me, nothing. Δεν υπάρχει κάτι το ξεχωριστό μαζί μου. Πάνω σε μένα. But there is such a special thing about God's anointing in my life. Αλλά υπάρχει κάτι το πολύ ξεχωριστό όσον αφορά το χρήσμα του Θεού μέσα στη ζωή. I believe in His anointing. Πιστεύω στο χρήσμα του Κυρίου. And I happen to believe that His anointing is on me. Και πιστεύω ότι το χρήσμα του είναι πάνω μου. And I believe His anointing. And His protection is upon me in my house. Και πιστεύω ότι το χρήσμα του και η προστασία του είναι πάνω στον Νίκο μου. I only have authority over my house. Έχω μόνο εξουσία όσον αφορά τον Νίκο μου. Are you my house? Είσαι στον Νίκο μου. I love you the way you are. Don't misunderstand me. Σ' αγαπώ όπως και να είσαι. I love you the παρεξηγάς. Way. It's up to you. It's up to you to get under this covering. It's up to you. Αλλά
εξαρτάται από σένα αν θα μπεις κάτω από αυτή την κάλυψη. Because today I want to make such great declarations of faith that will cover you and you and you and you and everybody. Σήμερα θέλω να κάνω τέτοιες διακηρύξεις πίστεως που θα καλύψουν εσένα και εσένα και εσένα. But it will be in vain if you stand outside the covering. Αλλά θα είναι μάταιες αν εσύ στέκεσαι έξω από την κάλυψη. Even if you're not a member of the Apostolic Church of Jesus Christ or not even baptized in water. Έστω και αν δεν είσαι μέλος της Αποστολικής Εκκλησίας του Ιησού Χριστού ή δεν είσαι ακόμα βαπτισμένος στο νερό. Or even if you don't tithe in this church. Ή έστω και αν δεν δεκατίζεις σε αυτή την εκκλησία. But you're determined I'm going to do that. Αλλά είσαι αποφασισμένος ότι θα το κάνω αυτό, θα ακολουθήσω. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. I'm going to do this. Declarations, θα κάνω αυτές τις διακηρύξεις and I believe they will cover you too. Και πιστεύω ότι θα καλύψουν και σένα επίσης. In Jesus' name. Εις όνομα του Ιησού Χριστού. Amen. Amen. And take care of your covering. Και να προσέχεις την κάλυψή σου. Nobody goes and draws holes on the ceiling above him. Κανένας δεν πάει στην οροφή και να βγάζει τρύπες πάνω στην οροφή. I'm just teaching you some church principles where it's for your benefit. Απλά σας διδάσκω μερικές εκκλησιαστικές αρχές που είναι για το δικό σας όφελος. When you stand and like the pastor's declarations and faith words. Όταν σας αρέσουν οι διακηρύξεις του ποιμένα και τα λόγια πίστης. Then you go and talk against your pastor. Και μετά πας και μιλάς αρνητικά για τον ποιμένα σου, είναι σαν να ανοίγεις τρύπες. It will come on you. Πάνω στην οροφή σου, πάνω στην κάλυψη σου, θα έρθει επάνω σου. Respect God's covering. Να εκτιμάς την κάλυψη του Θεού. Either be me or somebody else, it doesn't matter who the person is. Είτε είμαι εγώ είτε είναι κάποιος άλλος, δεν έχει σημασία το πρόσωπο. This is a godly principle. Do you understand? Αυτή είναι μια θεϊκή αρχή, πρέπει να την καταλάβετε. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Are we going to serve God today? Θα υπηρετήσουμε τον Θεό σήμερα. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. I was thinking about this, and maybe the Lord gave it to me. Σκεφτόμουνα το εξής, ίσως ο Θεός μου το έχει δώσει. And I thought, I wonder why some Christians insist in unconditional salvation. Και διερωτώμουνα γιατί μερικοί χριστιανοί επιμένουν σε χωρίς όρους σωτηρία. While not insisting on unconditional love, devotion, commitment and service to the Lord. Ενώ δεν υποστηρίζουν την χωρίς όρους, δεν επιμένουν στην χωρίς όρους αγάπη, λατρεία στον Κύριο, υπηρεσία προς τον Κύριο. Do you understand my point? Καταλαβαίνετε το σημείο που θέλω να θίξω? Irresponsible preachers and Christians are standing and saying, ανεύθυνοι χριστιανοί και ποιμένες λένε, unconditional salvation. Χωρίς όρους σωτηρία. No conditions, just they try to draw, pull out a declaration from their pastor, from the Word of God that their salvation has no conditions. Χωρίς όρους προσπαθούν να αποσπάσουν αυτή την διακήρυξη ότι η σωτηρία είναι χωρίς όρους. I don't want conditions in my salvation. Δεν θέλω όρους στη σωτηρία μου. And I said, why do these people not insist? Και διερωτούμε γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν επιμένουν on saying, Lord, I will love you. Στο να λένε, Κύριε, θα σε αγαπώ. I will commit to you. Θα δεσμευτώ μαζί σου. I will be consumed by you. Θα αναλωθώ από σένα. I'll give everything to you. Θα σου δώσω τα πάντα. With no conditions. Χωρίς όρους. That's where we should put no conditions. Σε αυτό το σημείο είναι που δεν πρέπει να βάζουμε όρους. On our love and service and devotion to him. Στην αγάπη και στην υπηρεσία μας και στη διαθεσιμότητα προς τον Κύριο. Not put conditions on his salvation. Not put conditions on his salvation. Όχι να βάζουμε όρους στη δική του σωτηρία. Who are we to tell him what to do? Ποιοι είμαστε εμείς για να του πούμε τι να κάνει? He said, if you follow. Είπε, εάν με ακολουθείτε. He said, if you hear me. Λέει, αν με ακούτε. He said, if you believe me. Αν με πιστεύετε. These are conditions that God put. Αυτοί είναι όροι που ο Θεός έβαλε. Who are you to tell him no conditions? Ποιος είσαι εσύ που θα του πεις χωρίς όρους σωτηρία? But you can tell him. Αλλά μπορείς να του πεις. Lord, I will love you.
Κύριε, θα σε αγαπώ. Θα δεσμευτώ μαζί σου, θα αφιερωθώ. Θα σου δώσω όλη μου τη ζωή. No conditions. Χωρίς όρους. Then I was thinking about so many Christians that say, Lord, if you bring me the right job. Και μετά σκεφτόμουν την περίπτωση με μερικά άτομα που λένε, Κύριε, αν μου δώσεις την κατάλληλη δουλειά, I will serve you. Θα σε υπηρετήσω. If you bring me the right wife, αν μου φέρεις την κατάλληλη γυναίκα, I will serve you. Θα σε υπηρετήσω. If you give me enough money, αν μου δώσεις αρκετά λεφτά, then I will serve you. Τότε θα σε υπηρετήσω. No, no, no. Today I want to hear people say, όχι, σήμερα θέλω να ακούσω ανθρώπους να λένε, out of my lack, μέσα από την έλλειψή μου θα σε υπηρετήσω, Κύριε. Out of my pain, in μέσα this από τον πόνο μου, από αυτή την αρρώστια, I will serve θα you. Σε υπηρετήσω, Κύριε. Not if you heal me, όχι αν με θεραπεύσεις, I will serve you anyhow. Θα σε υπηρετήσω όπως και να έχει το ζήτημα. I will serve you. Θα σε υπηρετήσω. Without any conditions. Χωρίς όρους. And you can rest assured, Lord, και μπορείς να είσαι βέβαιος, Κύριε, that to the end of my life, ότι μέχρι το τέλος της ζωής μου, I have not given any conditions to you. Δεν θα βάλω όρους σε σένα. I will serve you. Θα σε υπηρετήσω. Some scholars are saying the word of God has 8,000 promises. Μερικοί λόγοι λένε ότι ο λόγος του Θεού έχει 8,000 υποσχέσεις. Some others say other numbers. Άλλοι λένε άλλους αριθμούς. Some said 30,000. Μερικοί λένε 30,000. I say the more you search, the more you will find. Εγώ λέω όσο περισσότερο ψάχνεις, τόσο πιο πολλές υποσχέσεις θα βρεις. But most Christians that I found are always consumed by finding out God's promises. Αλλά οι περισσότεροι χριστιανοί που ξέρω ξοδεύουν την ώρα τους στο να βρουν τις υποσχέσεις του Θεού. It's not my job to find out His promises. Δεν είναι δική μου δουλειά να βρω τις υποσχέσεις. He is faithful. Είναι πιστός ο Κύριος. Before I utter my need, He already knows it. Πριν ακόμα κράξω για την ανάγκη που έχω, ο Κύριος το γνωρίζει. No, I don't serve Him to get. Δεν τον υπηρετώ για να λάβω. No, I don't give to get. Δεν δίνω για να λάβω. I give Him regardless if I get. Αλλά θα του δώσω άσχετα με το αν θα λάβω. And I know I will always get. Και ξέρω ότι πάντα θα λάβω. Because He is faithful. Γιατί είναι πιστός ο Κύριος. I believe God in all His promises. Don't misunderstand me. Πιστεύω τον Κύριο και όλες του τις υποσχέσεις. Μην με παρεξηγείτε. It's His nature. Είναι η δική του φύση. He is faithful and just. Είναι πιστός και δίκαιος. To fulfill His word. Να εκπληρώσει τις υποσχέσεις. I have no του, doubt το about that. Δεν έχω καμιά αμφιβολία γι' αυτό. But my pursuit, my pursuit is not His promises, my pursuit is His face. Αλλά η επιδίωξή μου δεν είναι οι υποσχέσεις του. Η εξήτησή μου, η επιδίωξή μου είναι το πρόσωπο. And I believe that God has raised me for such a time as this. Και πιστεύω ότι ο Κύριος με σήκωσε this για ένα τέτοιο mission, commission, καιρό σαν αυτό. Αυτή είναι η δική μου αποστολή. That will raise men and women of God. God will raise amongst us. Όπως εγείρουμε ανθρώπους ανάμεσά God μας. Will raise amongst ο Θεός θα εγείρει ανθρώπους ανάμεσά μας. That will love Him unconditionally. Που θα τον αγαπούν χωρίς όρους. That will serve Him unconditionally. Που θα τον υπηρετήσουν χωρίς όρους. My heart is crying for people who left the church just because they didn't get what they wanted. Η καρδιά μου κλαίει για ανθρώπους που έφυγαν από την εκκλησία απλά γιατί δεν έλαβαν αυτό που περίμεναν. They left the Lord because they didn't get what they wanted. Έφυγαν από τον Κύριο γιατί δεν έλαβαν αυτό που ήθελαν. And then we justify them by saying, oh, I understand their point. I don't understand anything. I don't understand. Και μετά τους δικαιολογούμε λέγοντας, καταλαβαίνω. Όχι, δεν καταλαβαίνω τίποτα. No, I don't understand. I don't δεν understand. Το καταλαβαίνω πραγματικά. One thing I understand is that if you're born again, you're in love with the Most High God. Ένα πράγμα που καταλαβαίνω είναι ότι αν είσαι αναγεννημένος, αγαπάς τον ζωντανό Θεό. One thing I understand is Romans 8, the last verse. Ένα πράγμα που καταλαβαίνω είναι στους Ρωμαίους 8, το τελευταίο εδάφιο. What shall separate me from the love of God? Τι θα μας
μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Peril or a sword or famine or nakedness or sickness or disease or poverty. Τι θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Θεού? Η στεναχώρια, η λύπη, η έλλειψη, η αρρώστια. Τι θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Θεού? Κανένας, κανένας. I don't understand it. Δεν το καταλαβαίνω. I don't have many friends. Δεν έχω πολλούς φίλους. This is not the reason you go to church. Μα αυτός δεν είναι ο λόγος που πηγαίνεις στην εκκλησία. You go to church for the living God. Πηγαίνεις στην εκκλησία για τον ζωντανό Θεό. He's a jealous God. Είναι ζηλότυπος Θεός. Maybe you are the only boy in the church. Ίσως να είσαι το μόνο αγόρι στην εκκλησία. There is no other boys. Δεν υπάρχουν άλλα αγόρια. You are coming here for the Lord. Αλλά έρχεσαι εδώ για τον Κύριο. And then the Lord will add some boys to be around you. Και μετά ο Κύριος θα προσθέσει τα κατάλληλα αγόρια για να είναι μαζί σου. Do you understand what I'm saying? Καταλαβαίνεις αυτό που λέω? I'm talking about an unconditional commitment to our God. Μιλώ για μια χωρίς όρους αφιέρωση στον Κύριο. I was going to read it. I'm just going to quote it. Θα το διάβαζα, αλλά απλά θα το πω. Amen. Luke chapter 10. Hallelujah. Lucas 10. Hello, William. You're not Luke chapter 10, verse 27. Lucas 10:27. This is the greatest commandment. For thou shalt love the Lord thy God with all of thine heart and soul and strength and mind. This is the greatest commandment of all. Αυτή είναι η μεγαλύτερη όλων των εντολών. Great is the gate that leads to perdition, and many go through it. Πλατιά είναι η θύρα που οδηγεί σε απώλεια και πολλοί έρχονται δι' αυτής. And narrow is the gate that leads to eternal life, and very few are found. Και στενή είναι η οδός που οδηγεί σε αιώνια ζωή και λίγοι τη βρίσκουν. In your Christian life you'll see people falling on a thousand at your on your side, 10,000 at your right hand. Στη χριστιανική σου ζωή θα δεις χιλιάδες να πέφτουν στα αριστερά και μυριάδες στα δεξιά σου. Don't tell me, well, I'm disappointed. Μη μου πεις, μα έχω απογοητευτεί. And justify your lukewarmness because others have left the Lord. Και να δικαιολογείς την τη χλιαρότητα σου επειδή άλλοι έφυγαν από τον Κύριο. I'm gonna serve the Lord with you. Θα υπηρετήσω τον Κύριο είτε μαζί σου or without you. Ή χωρίς εσένα. Did you listen to me? Με έχεις ακούσει? Can you do the same statement? Μπορείς να κάνεις την ίδια δήλωση? And point at me and say I'm gonna serve the Lord with you or without you. Και να με δείξεις και να πεις θα υπηρετήσω τον Κύριο είτε μαζί σου ή χωρίς εσένα. I want you to do that. Θέλω να το κάνεις αυτό. Jesus is the only, the author and the finisher of our faith. Επειδή ο Ιησούς είναι ο αρχηγός και ο τελειώτης της πίστης μας. He can take you there, I cannot. Μπορεί να σε πάρει εκεί, εγώ δεν μπορώ. He can take me there, you cannot. Μπορεί να με πάρει εκεί, εσύ δεν μπορείς. Salvation, η σωτηρία, is personal. Είναι προσωπική. Commitment is personal. Η δέσμευση είναι προσωπική. As for me and my house. Όσο αφορά εμένα και τον οίκο μου. We will serve the Lord. Θα υπηρετήσουμε τον Κύριο. Not with ifs, όχι με τα αν, but unconditionally. Αλλά ανεφόρον. Anybody will join me in that? Θα ενωθεί κάποιος μαζί μου σε αυτό? To declare before the Lord. Το διακηρύξουμε ενώπιον του Θεού. I'm gonna serve you, Lord. Θα σε υπηρετήσω, Κύριε. I'm gonna love you, Lord. Θα σε αγαπήσω, Κύριε. Regardless, even not one of your 30,000 plus promises takes place in my life or not. Έστω και αν δεν ισχύσει καμία από τις 30,000 υποσχέσεις στη ζωή μου ή όχι. I don't give you any conditions, I will serve you. Δεν σου δίνω όρους, θα σε υπηρετήσω. Brothers and sisters, I'm not after God's promises. Αδέρφια μου, δεν εξητώ τις υποσχέσεις του Θεού. I'm after God's face. Εξητώ το πρόσωπο του Θεού. That I may see him one day. Για να το δω μια μέρα. All this is vain. Stay there and be destroyed. Όλα αυτά είναι μάτια και εκεί θα παραμείνουν, θα καταστραφούν. One thing remains. Ένα παραμένει. To love the Lord to the end. Να αγαπήσεις τον Κύριο μέχρι τέλους.
having a husband or not having a husband is not the issue. Είτε το να έχεις σύζυγο ή να μην έχεις δεν είναι αυτό το ζήτημα. Having a job or not having a job is not the issue. Να έχεις δουλειά ή να μην έχεις δεν είναι το ζήτημα. Having money or not having money is not the issue. Να έχεις χρήματα ή όχι δεν είναι το ζήτημα. The issue is that you establish such a relationship with God. Το ζήτημα είναι να εγκαθιδρύσεις μια τέτοια σχέση με τον Θεό. Will be unshakable. Που θα είναι αταρακούνητη. Those that are consumed by the Holy One will not be consumed by anything or anybody else. Αυτοί που θα αναλωθούν από τον Άγιο δεν θα αναλωθούν από οτιδήποτε ή κανέναν άλλο. Will we see persons departing this year? Of course, unfortunately. Θα δούμε άτομα να φεύγουν φέτος. Δυστυχώς θα δούμε. Will you stay to the end? Εσύ θα παραμείνεις μέχρι τέλους. Serve the Lord without any conditions. Υπηρέτησε τον Κύριο χωρίς όρους. Father God, we repent of putting conditions on our relationship with you. Πατέρα Θεέ, μετανοούμε γιατί βάλαμε όρους στη σχέση μας με σένα. Πόσες φορές είπαμε, εάν μου δώσεις θα σε υπηρετήσω, εάν μου κάνεις αυτό θα σε υπηρετήσω. How many times you've said, if you give me this, if you give me that, I'll serve you. Κύριε, θα σε υπηρετήσω απλά, θα σε υπηρετήσω. Lord, I'm going to simply serve you anyhow. Ask for the kingdom of God first and His righteousness. Ζητείτε πρώτον τη βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. And everything else will be added to you. Και πάντα τα αυτά θέλω να σας προσθεθεί. Father, I thank you for giving me the authority and the anointing to pray for these precious people. Πατέρα, σε ευχαριστώ για την εξουσία και την το χρήσμα να προσευχηθώ για αυτά τα άτομα. Our family here locally and all through Internet internationally. Η οικογένειά μας εδώ σε αυτό το μέρος και διεθνώς. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. I declare that this year. Διακηρύττω ότι φέτος. And until Jesus comes or until we go to Him. Και μέχρι να έρθει ο Ιησούς ή να πάμε εμείς σε αυτόν. I declare no sickness will ever touch us. Διακηρύττω καμιά αρρώστια δεν θα μας αγγίξει. And even if they touch us, they will not stay upon us. Έστω και αν μας αγγίξει δεν θα παραμείνει πάνω μας. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. We will not be consumed. Δεν θα αναλωθούμε. Can you stand with me? Μπορείτε να σταθείτε μαζί μου. And make these declarations in the name of Jesus. Κάναμε αυτές τις προκηρύξεις στο όνομα του Ιησού. Ουδέ μία αρρώστια. No sickness. Ουδέ μία ασθένεια. No sickness. Ουδέν κακόν. No evil. Δεν πρόκειται να με αναλώσει. Ever consume me. Είμαι ήδη αναλωμένος. I'm already consumed. Από τον Άγιον Θεό. By the Holy One. Άγγιξε το σώμα σου αυτή την ώρα. Touch your body right now. Και διακήρυξε την νίκη του Κυρίου. And declare the victory of the Lord. Θα πάρουμε το δείπνο του Κυρίου. Γεμίστε το θυσιαστήριο εδώ μπροστά. Feel the sanctuary for the supper of the Lord. Game knows. Yes, yes.
I don't believe I can repent for you. Δεν πιστεύω ότι μπορώ να μετανοήσω για σένα. Neither I do believe that you can repent for me. Ούτε και εσύ να μετανοήσεις για μένα. You cannot be saved by my prayer. Δεν μπορείς να σωθείς με τη δική μου προσευχή. But only through your prayer comes out of your heart. Μόνο με την προσευχή από την δική σου καρδιά. If you don't know Jesus yet, εάν ακόμη δεν γνώρισες τον Ιησού, and you want to receive him, και θέλεις να τον δεχτείς, willingly out of your heart. You feel the need. Νιώθεις την ανάγκη. You feel the passion to do it. Και το πάθος να το κάνεις. Without Jesus, you perish. Χωρίς τον Ιησού χάνεσαι. I'm talking to those over the internet also. Μιλώ σε αυτούς από το διαδίκτυο επίσης. If you want to receive Jesus, αν θέλεις να δεχτείς τον Ιησού, throw yourself in His mercy. Ρίξε τον εαυτό σου στο έλεος. And out of your own mouth and your own heart. Μέσα από το δικό σου στόμα και τη δική σου καρδιά. Ask him to come into your heart. Ζήτησε τον να μπει στην καρδιά σου. Receive him as your Lord and Savior and Redeemer. Δέξου τον ως Κύριον και Σωτήραν και Λυτρωτή. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. So many of you heard this message today. Πολλοί έχετε ακούσει αυτό το μήνυμα σήμερα. I challenged to make this choice, this quality choice, to follow the Lord without conditions. Κάνω πρόκληση να ακολουθήσουμε αυτή την έκανα. Σου έκανα πρόκληση να ακολουθήσεις αυτή την απόφαση για να ακολουθήσεις τον Κύριο ανεφόρο. And if you're ready, και αν είσαι έτοιμος, and everybody else before we partake of the Lord's table, και οι υπόλοιποι πριν πρωτού λάβουμε από το δείπνο του Κύριου, just spread around and kneel before the Lord. Learn how to kneel before the Lord. If there is no physical problem, kneel before the Lord. Δεν υπάρχει κάποιο σημαντικό πρόβλημα, ας έρθουμε γύρω από το τραπέζι και ας γονατίσουμε ενώπιον του Θεού. And seek the Lord with your own mouth and your own heart. Ας εξητήσουμε τον Κύριο με το στόμα και την καρδιά μας. Make this commitment. Και ας κάνουμε αυτή τη δέσμευση. That you will serve him and love him and commit to him with no conditions whatsoever. Ότι θα τον υπηρετήσουμε, θα τον αγαπήσουμε χωρίς όρους. Don't be ashamed of him. Μην τρέπεσαι για αυτόν. Be ashamed of the devil and sin in your life. Αν τρέπεσαι για τον διάβολο και την αμαρτία στη ζωή σου. Don't allow the devil to close your mouth. Μην αφήνεις τον διάβολο να κλείνει το στόμα σου. Open your mouth in faith and the Lord says he will fill it. Άνοιξε το στόμα σου με πίστη και ο Κύριος θα το γεμίσει. You are at the sanctuary right now. Είσαι στο αγιαστήριο αυτή τη στιγμή. It's between you and the Lord. Αυτό είναι μεταξύ εσένα και του Κυρίου. Open your heart to him. Άνοιξε την καρδιά σου σε αυτό. And repent before his presence. Και μετανόησε μπροστά στην παρουσία. So many things to repent. Έχεις τόσα πολλά για τα οποία πρέπει να μετανοήσεις. We have so many things that grieve the Holy Spirit. Κάναμε τόσα πολλά που λυπήσαμε το Πνεύμα το Άγιο. Go ahead and fix your relationship with the Lord. Προχώρησε και φτιάξε τη σχέση σου με τον Κύριο. Thank you.
προχωρήστε τώρα, κάνετε αυτή τη δέσμευση ενώπιον του Κύριου και πέστε του Θεού, θα σε υπηρετήσω, θα σε αγαπήσω χωρίς όρους μέχρι τέλους, Κύριε. Ας συγκεφθούμε μπροστά στον Άγιο Θεό. Δεν θα πούμε στον Θεό σωτηρία δίχως όρους, δεν τη δεχόμαστε. We're not going to say to the Lord salvation without conditions. We don't accept it. Θα πούμε στον Κύριο. We're going to tell the Lord. Δεχόμαστε όλους τους όρους, Κύριε, για τη σωτηρία. We accept all conditions for your salvation. Και δεσμευόμαστε να σε ακούμε συνεχόμενα. We commit to hearken to you continuously. Και να σε ακολουθούμε συνεχόμενα. And follow you continuously. Και να είμαστε οι πιστεύοντες συνεχόμενα, πιστεύουμε τα δικά σου πράγματα. Continuously those who believe in your things. Μπορείτε να μου πείτε ένα χαρακτηριστικό κάποιου ο οποίος συνεχίζει, είναι και είναι ασφαλισμένος με τον Κύριο? Can you give me a characteristic, an attribute of someone who continues and is safe with the Lord? Να τον μπροστά μας, παίρνει το δίπλο του Κυρίου. The one who is in front of us receiving the supper of the Lord. Αμήν. Και με φόβο Θεού θα πάρουμε το δίπλο του Κυρίου. And with the fear of the Lord we're going to receive the supper. Hallelujah. Θα υπηρετήσουμε τον Κύριο μέχρι τέλους. Are we going to serve the Lord to the end? Χωρίς όρους. Without conditions. Αν δεν σου δώσει άντρα, θα υπηρετήσεις τον Κύριο. Θα τον υπηρετήσεις. Αν δεν σου δώσει άντρα. Επειδή θα τον υπηρετήσεις, θα σου δώσει άντρα. Θέλεις ένα σαν το πάρκο. Glad to see this precious family with us. Praise the Lord. The Nicolaou family. Serving the Lord together. Έχουμε την οικογένεια Νικολάου μαζί μας. Glad to have Nina. Και την Nina. Δόξα στον Κύριο. The Lord took her out of coma. Ο Κύριος την έβγαλε από κόμμα. Πού είσαι, Χάμς? The Lord took him out of another coma. He was going to die. Needed a transplant of his liver. Χρειαζόταν μεταμόσχευση νεφρών. Απόλα, και νεφρών και συγκόντιο και απόλα. Can I say how much I appreciate you for having a haircut and taking off the earring? Σας εκτιμώ για το κούρεμα και... Μάρθα μας, δόξα στον Κύριο, καλώς όρισες. Praise the Lord. Listen to this. Ακούστε το εξής. This man came with a huge ponytail right here. Didn't tell him anything. Loved him the way he is. Δεν του είπα οτιδήποτε. But I believe it looks better on King. Αλλά πιστεύω ο Κότσος είναι πιο ωραίος στη King. No, George is giving. This is a precious family, really. My wife and I had them at our house. Αυτή είναι πολύ τιμή οικογένεια, τους φιλοξενήσαμε σπίτι μας. And I saw gentleness. Of heart, genuinity of heart. And last Sunday it was, I saw Alex and Daniel committing to the Lord. Thank you, George. You're giving a good example. To the younger generation. Thank you. Just thank you. It's just you are. Bodybuilder anyway, but you look even better. Sorry, I don't want to embarrass you, I just want to congratulate you. Thank you. Without anybody saying anything to you. Συγχαρώ. Thank you. Σε ευχαριστώ. Praise the Lord. Amen. I appreciate you, brother. Thank you. In fact, I was praying for George because I wanted George. I wanted Kim and Alex and Daniel to. Father, I pray for this precious family in the name of Jesus. Everybody turn and pray for these precious ones. We pray for families. We ask for families. And we thank you for having families together.
influence their lives and turn them the other way, around and to another direction. I declare that Daniel and Alex will serve you all the days of their lives, and that they will see the blessing of the Lord in their lives, in Jesus' name. And Father, I thank you for such a spirit of mothering on Sister Kim, to mother her children, her sons, and be a godly mother. And thank you for my brother George, that he stands as a father to them, and let the spirit of fathering be upon him, and let him be the spiritual leader in his house like never before, being consumed by you, my God. In Jesus' name I pray for your blessing to lay upon them, stay upon them, and rest upon them in the name of Jesus. Ας προσευχηθούμε ένας για τον άλλο. Στο όνομα του Κυρίου Χριστού. Αλλαλούια αυτό το ευλογούμε κάποιον δίπλα μας στο όνομα του Κυρίου Χριστού. Διακηρύξουμε την Χριστή μας να σε υπηρετήσει, Κύριε Θεό. Μέχρι τέλος της ζωής της Ιεράσσα, Κύριε Θεό. Να σε υπηρετήσει ο Πατέρας Χριστός. Και να κύπω απλή τα Πατέρα Ουρανή. Να σε υπηρετήσει όλες τις μέρες της ζωής της, Κύριε Θεό. Σε ευχαριστώ που θα προσθέσεις τη ζωή τους ό,τι χρειάζονται πάνω στην Αδάσσα, πάνω στον Κώστα, πάνω στην οικογένεια τους, Πατέρα. Η ευλογία σου, Θεέ μου, Άγιε. Πατέρα, το πνεύμα της μητρότητας, Κύριε, και της κάλυψης πάνω στην αδερφή Αδάσσα. Η δική σου ευλογία πάνω της, Κύριε Θεέ μου. Πατέρα ουράνιε, καθώς βλέπεις την καρδιά της να σε υπηρετεί, Θεέ μου, Άγιε. Προσευχόμαστε υπέρ της Αδάσσας και ευλογούμε, Κύριε Θεέ μου, αλληλούια, τη ζωή της, Πατέρα. Προσευχόμαστε για την Νίνα, εις το όνομα του Κύριου Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε για τη δόξα σου πάνω στην αδερφή Νίνα, εις το όνομα του Κύριου Ιησού Χριστού. Αλληλούια, Νίνα. Πάντα. Ζήτη για πάντα. Σε ευχαριστώ, Κύριε Ιησού. Την θεράπευσες, την σήκωσες, στήριξες για να ζήσει για σένα. Σε ευχαριστούμε για υγεία στο σώμα της, τέλεια υγεία, ολοκληρωτικό έργο στην αδερφή Νίνα, Πατέρα, να σε υπηρετήσει μέχρι τέλος της ζωής της και να προσταθεί σε αυτήν την εκκλησία, Κύριε Θεέ μου, να φυτευτεί μέσα στον οίκο σου, Πατέρα, και να σε υπηρετήσει όλες τις μέρες της ζωής της. Η αδερφή Κωνσταντία που την χρησιμοποίησε σαν σκεύο εκλογής, Πατέρα, ουράνε σκεύος εκλογής στα χέρια σου, Πατέρα, υγιής, ευλογημένη. Χρήσε την, Πατέρα, εις το όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού, να ελκύσει τους πάντες γύρω της, Πατέρα ουράνιε, να δώσει την οσμήν της σωτηρίας στο Χριστό σε όλους. Hallelujah, praying for Hamza that this healing that came upon him will, Father, will bring this doctor to his knees in Jesus' name. And I pray that you'll make him a witness to everybody around him in Jesus' name, that the whole family, Hamza and Gula and Gloria, your blessing be upon them, Lord, in Jesus' name. Σε ευχαριστούμε, είμαστε ευγνώμονες, Άγιε Θεέ μου. Ευγνώμονες, Πατέρα ουράνι, ευγνώμονες, Κύριε Θεέ μου. Ευγνώμονες, Άγιε Θεέ μου. Αλληλούια, αλληλούια, speak the word of God in your life, in your families, in Jesus' name, Πατέρα.
Ευχαριστούμε Θεμά. Μπράβο, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Daniel, can you come and pray with Daniel, David? Είναι συνδυασμός. David, Daniel, pray together. Powerful. In Jesus' name. Somebody else, pray for somebody else. Find somebody and pray for him in Jesus' name. Hallelujah. First supper of the Lord that we take together in the new year 2014. Let us stand together as a family, as one house, and declare that in our family, in our house, the devil will have no space, no place whatsoever. Και ας διακηρύξουμε ότι σε αυτόν τον οίκο στην οικογένεια μας δεν έχει χώρο διάβολος καθόλου. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Touch your body right now. Αγγίξε το σώμα σου αυτή τη στιγμή. Father God, I thank you for divine healing flowing from your throne unto your people. Πατέρα, σε ευχαριστώ για την θεραπεία που ρέει από το θρόνο σου στο λαό σου. Not one feeble person amongst us, Lord. Not one. Ούτε ένας ασθενής ανάμεσά μας, Κύριε. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. We take authority over pain. Παίρνουμε εξουσία πάνω στον πόνο. Abnormality. Στις ανομαλίες. Sickness and disease. Αρρώστιες, ασθένειες. We resist the devil. Αντιστεκόμαστε στον διάβολο. We resist sickness and disease. Αντιστεκόμαστε σε αρρώστιες και τις ασθένειες. And command them to leave our presence right now. Προστάζουμε να φύγουν από την παρουσία μας. Father God, I thank you. Πατέρα, σε ευχαριστώ. That you are removing away from us. Απομακρύνεις από μας. Sicknesses and diseases. Αρρώστιες και ασθένειες. You're removing accidents away from us. Απομακρύνεις ατυχήματα μακριά. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. Nothing will touch us. Τίποτα δεν θα μας αγγίξει. And even if it touches us.
έστω για μας αγγίξει, it will not stay upon us. Δεν θα παραμείνει πάνω μας. In Jesus' name, στο όνομα του Ιησού, I declare freedom to you from anything touching your life right now. Διακηρύττω ελευθερία από οτιδήποτε σε δεσμεύει αυτή τη στιγμή. We bind what binds your body. Δεσμεύουμε ό,τι δεσμεύει το σώμα σου. And we loose you in the freedom of God. Σε λύνουμε, σε ελευθερώνουμε στην ελευθερία του Θεού. We loose your body. Ελευθερώνουμε το σώμα. We loose your mind. Ελευθερώνουμε τη διάνοια σου. We loose your finances. Ελευθερώνουμε τα οικονομικά σου. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. No feeble person amongst us. Κανένας ασθενής ανάμεσά μας. No sick person, no poor person. Κανένας άρρωστος ή φτωχός. With lack or poverty or sickness or disease. Με έλλειψη, με φτώχεια, με αρρώστια ή ασθένεια. By the stripes of Jesus, everybody declare it loudly and steady. Say by the stripes of Jesus. Για τον πληγόν του Ιησού. I'm healed. Είμαι θεραπευμένος. And I'm being healed. Και θεραπεύομαι. As the spirit of healing flows through me. Καθώς το πνεύμα της θεραπείας ρέει μέσα. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. I refuse to accept sickness or disease on me or on my family. Αρνούμαι να δεχτώ άρρωστες και ασθένειες πάνω μου και στην οικογένεια μου. Me and my house will be consumed by the Holy One of Israel. Εγώ και ο οίκος μου θα αναλωθούμε από τον Άγιο του Ισραήλ. Nothing else or nobody else will consume us. Τίποτα και κανένας άλλος δεν θα μας αναλώσει. Only the Lord. Μόνο Κύριος. His love and holiness. Η αγάπη και η αγιοσύνη του. His blessing and prosperity in our lives. Η ευλογία και η ευημερία του στη ζωή. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Hallelujah. When I asked little Pavlina before this question. Όταν ρώτησα τη μικρή Παυλίνα προηγουμένως. It was the question that God asked Solomon. Ήταν η ερώτηση που είπε ο Θεός Σολομώντα. Because you haven't asked for anything. Επειδή δεν ζήτησες τα άλλα. For riches. Για πλούτη. Material things. Για τα υλικά πράγματα. But you asked for prudence and understanding wisdom. Αλλά ζήτησες σύνεση και γνώση. So that he will know his God. Για να γνωρίσει το Θεό του. Therefore you will have riches. Γι' αυτό θα έχεις τα πλούτη. You'll have health and prosperity. Την υγεία, την ευημερία. We listen to me very clearly. Ακούστε με προσεκτικά. Let nobody think. Ας μην νομίζει κανείς. That we will have any less healing or prosperity in our lives. Ότι θα έχουμε λιγότερη θεραπεία ή ευημερία στη ζωή μας. Because we don't run after them. Επειδή δεν τα επιδιώκουμε. Δεν τα κυνηγάμε. We will have even more because we don't ask for them. Θα έχουμε ακόμη περισσότερα γιατί δεν τα ζητήσαμε. We ask for the kingdom of God in His face. Ζητούμε τη βασιλεία του και το πρόσωπο. All these other things will be added to me and to my house. Και τα υπόλοιπα θα προσθεθούν σε μένα και τον οίκο μου. Are you my house? Είσαι ο οίκος μου. Speak it for your house. Μίλησε το για το δικό σου. In Jesus' name. Do you believe it? Το πιστεύεις? Father God, I thank you that you're adding to me. Πατέρα, σε ευχαριστώ γιατί προσθέτεις σε μένα. Healing. Θεραπεία. Divine health, say it with me. Πες το μαζί μου, Θεία Υγεία. Absolute protection. Απόλυτη προστασία. Blessing beyond imagination. Ευλογία πέραν από κάθε Prosperity φαντασία. Prosperity and abundance. Ευλογία, αυθονία. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. Amen. I don't give to get. Δεν δίνω για να πάρω. I give only because I love the one I'm giving to. Δίνω μόνο επειδή αγαπώ αυτό στον οποίο δίνω. I give and I'll always receive. Δίνω και πάντοτε λαμβάνω. Because that's his nature. Γιατί αυτή είναι η φύση του Θεού. Do you trust him? Τον εμπιστεύεσαι? I believe in him. Τον εμπιστεύω. Hallelujah. Ψώνω με τον άρτον αυτή την ώρα, Θεό. Up the bread right now, Lord. Jesus lifted up the bread and he gave thanks and broke it and gave it to his disciples and he says, this is my body that is broken for you. Ο Ιησούς ύψωσε τον άρτο, τον έκοψε, λόγησε, έδωσε στους μαθητές του και είπε, αυτό είναι το σώμα μου, το υπέρημα μου πλώμε. You broke your body
In this way we break our life away from sin and the world and the lusts of this world. Κύριε Ιησού, καθώς έκοψες το σώμα σου, αποκόπτουμε τους εαυτούς μας από τις επιθυμίες του κόσμου αυτού. Διακηρύττουμε απόλυτο αγιασμό και ξεχωρισμό. Κόβουμε τη ζωή μας σε κομμάτια. Ερχόμαστε μπροστά σου συντριμμένοι στην καρδιά. Για να σου πούμε, εσύ είσαι η ζωή μας, η πηγή μας και τα πάντα. Είμαστε δεσμευμένοι χωρίς όρους σε σένα για το υπόλοιπο της ζωής. Αδέρφια μου, πάρτε το δείπνο του Κύριου σοβαρά. Και θα επηρεάσει όλη τη ζωή σου. Στο όνομα του Ιησού. Then he lifted up the cup and he gave thanks and gave it to his disciples and said, "This is the blood of the new covenant, my blood." Μετά ύψωσε το ποτήρι και είπε στους μαθητές του, "Αυτό είναι το αίμα μου, το της καινής διαθήκης." This do in my remembrance whenever you gather and do that. Αυτό κάνετε εις ανάμνηση μου, όσα το κάνετε. Lord Jesus, we bring you to our remembrance. Κύριε Ιησούς, ενθυμόμαστε αυτή τη στιγμή. And we honor you for your blood and cross and sacrifice right now. Σε τιμούμε για το αίμα σου, το σταυρό και τη θυσία σου αυτή τη στιγμή. This is your body, this is your blood. Αυτό είναι το σώμα σου και το αίμα σου. Given for our healing and our deliverance from sin. Που δόθηκε για τη θεραπεία μας και την ελευθερία από την αμαρτία. We are grateful. Είμαστε ευγνώμονες. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Those that are ready in repentance with a broken spirit, you're ready to receive. Go ahead and start receiving. Όσοι είστε έτοιμοι με μετάνοια και συντριμμένη καρδιά, πάρτε από το δείπνο του Κυρίου. Από τη Ρόδο, μπορείτε να πάρετε μαζί μας αυτή την ώρα, μαζί με τον ποιμένα σας εκεί και την καθοδήγηση του, το δείπνο του Κυρίου, η ευλογία του Άγιου Θεού πάνω σας, το χρήσμα του Άγιου Θεού. Καθώς αυτή την ώρα στη σκέψη μας είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός πάνω στο Σταυρό, στον τάφο και στην Ανάσταση και το τι έκανε για μας. Είμαστε ευγνώμονες, ενωμένοι με την Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού στη Ρόδο και τα αδέλφια μας παγκόσμια. Those that are watching us right now, όσοι μας be in the same spirit of reverence and awe before the Lord. Όσοι μας παρακολουθείτε, παραμείνετε στο ίδιο πνεύμα, σέβας και ευλάβεια στον Κύριο. And in the name of Jesus, let God's glory visit you right now. Και ας επισκεφθεί η δόξα του Θεού αυτή τη στιγμή. Praise the Lord. Το αίμα του Ιησού, το αίμα του Ιησού. Στο Σταυρό υπάρχει ελευθερία δια του αίματος αυτού. Freedom in the blood of Christ. Freedom in the blood of Christ. There's freedom in the blood of Christ. Bow the knee, for spirit, soul, and body, we have the victory, and there is no freedom, freedom in the blood of Christ, and there is no freedom. Oh, the blood
Father, I thank you right now as we are in reverence and awe and godly fear before you receiving the Lord's Supper. We want to declare how good you are in our lives. You didn't need to be that good to us, but you've showed us your goodness, Lord, and I'm so grateful for this goodness that kept us so long. Δεν ήσουν υποχρεωμένος να μας δείξεις την αγαθότητά σου, αλλά το έκανες, Κύριε, και μας κράτησε η αγαθότητά σου για τόσον καιρό. But we don't follow for your goodness. We follow for who you are, for your holiness. Αλλά δεν σε ακολουθούμε για την αγαθότητά σου, αλλά για το ποιος είσαι, για την αγιοσύνη σου, για την αγιοσύνη σου. We want to thank you for being so good to us. Θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε γιατί είσαι τόσο καλός μαζί μας. For blessing us to this degree and beyond. Μας ευλόγησες σε τέτοιο βαθμό. We are so grateful that you always surprise us with your goodness and your plans in our lives. Είμαστε τόσο ευγνώμονες που πάντα μας εκπλήττεις με την αγαθότητά σου και τα καλά σου σχέδια. Thank you, Lord, that you have kept us so far. Σε ευχαριστώ που μας κράτησες μέχρι τώρα. Those that have children and teenagers in your family. Όσοι έχετε παιδιά και έφηβους στην οικογένειά σας. Bless them, cover them right now. Ευλογήστε τους, καλύψτε τους αυτή τη στιγμή. This is the very first Lord's Supper in 2014. Αυτό είναι το πρώτο δείπνο του Κύριου του 2014. Τα μικρά τα αγόρια. Young boys. Θα ζήσουμε για τον Κύριο, αμήν. We live for the Lord, amen. Μέχρι τέλος θα ζήσουμε για τον Κύριο. Until the end, we live for the Lord. Εντάξει, κορίτσια του Κύριου. Girls, little girls. Θα ζήσουμε για τον Άγιον Θεό. We live for the Holy God. Θα ζήσουμε μια ζωή που θα ξέρουμε ότι ο Θεός μας παρακολουθεί, μας βλέπει. We live a life knowing that the Lord is watching us. Και θα ξέρουν όλοι ότι είμαστε ξεχωριστοί από τους άλλους. And everyone will know that we're different from everyone else. Αγαπούμε τον Ιησού Χριστό. We love Jesus Christ. Εντάξει να πω τη σύμβουλη της Ρέιτσελ. Εντάξει, Ρέιτσελ, εντάξει να πω τη σύμβουλη σου, σίγουρα. Is it right to give your advice, Rachel? Rachel, έδωσε μια συμβουλή. Gave a piece of advice. Σε μια, she gave an advice to somebody who is much older than her. Σε κάποιον πολύ μεγαλύτερο στην ηλικία από αυτή. She was about to marry, not Rachel. Που αυτό το άτομο ήταν πρόκειτο να παντρευτεί, όχι η Rachel. And she asked her, is he a believer in Jesus? Και τη ρώτησε, είναι πιστός ο σύζυγος? What else did you tell her? Make sure he wants you for who you are in Jesus, right? Βεβαιώσεις ότι σε θέλει για το ποια είσαι εν Χριστώ Ιησού. Make sure he doesn't take you away, something like that. But I was surprised how little Rachel gave an advice to a young lady ready to get married. Μου έκανε εντύπωση το πως η μικρή Rachel έδωσε τέτοια συμβολή σε κάποια πολύ μεγαλύτερη. So that the devil will not fool this young lady. Για να μην την ξεγελάσει ο διάβολος αυτήν την νεαρή γυναίκα. This tells, and I told her, what church are you attending? Και της είπα, σε ποια εκκλησία πηγαίνεις. Amen. Praise the Lord. Gloria που είσαι. Can I embarrass you too? Can I find an engagement to cosmos? Really, can I? It's not an embarrassment, it's to God's glory. Δεν είναι ντροπή, είναι για τη δόξα του Θεού. Gloria said that your classmates or the people around her, the young ladies, young teenager girls around her, and Gloria is only about 13 and some days. Gloria, η οποία είναι μόνο 13 χρονών, είπε σχετικά με κάποιες συμμαθήτριες της. Girls of her environment are saying, bombarding her about boyfriends. Που συνεχώς την πίεζαν σχετικά με boyfriend, με φίλους. And she said,
I don't need to have a boyfriend. Και απάντησε, εγώ δεν χρειάζεται να έχω boyfriend. I will stay pure for my husband. Θα παραμείνω αγνή για τον άντρα μου. I said, what church are you going to? Είπα, σε ποια εκκλησία πηγαίνεις? Do you understand what your children get in this church? Καταλαβαίνετε το τι λαμβάνουν σε αυτήν την εκκλησία τα παιδιά σας? You don't hear this kind of a language from girls like Rachel or teenagers like Gloria. Δεν ακούς τέτοια γλώσσα, τέτοια λόγια από κοριτσάκια σαν τη Rachel και την Gloria. Now I made it very difficult on you because you have to live up to these standards now. Τώρα το έκανα δύσκολο για σας γιατί πρέπει να ζήσετε με αυτόν τον πρότυπο. Gloria μου, now you are bound before the Lord and these witnesses. No boyfriend until the marriage. Daddy and mom, I'm very happy. Κανένας boyfriend μέχρι το γάμο. Έλα, έλα, Gloria, έλα μπροστά. I want to pray that this will be achieved in your life. Θέλω να προσευχηθώ ότι αυτό θα γίνει στη ζωή σου. I want to pray for that. So you don't plan, you don't want to have, you don't plan to have any boyfriends. No. Just in case you didn't hear. No. Δεν σχεδιάζεις να έχεις boyfriend, όχι. Thank God, you just blessed my heart. This is the fruit of the Apostolic Church of Jesus Christ. Αυτός είναι ο καρπός της Αποστολικής Εκκλησίας. Why, Gloria? Για ποιον λόγο? I have Jesus. Γιατί έχω τον Ιησού. You will stay pure. Yes. Παραμείνω αγνή μέχρι τον γάμο. Those that are watching us, don't even try to approach her. Όσοι μας παρακολουθείτε, μην προσπαθήσετε καν να την προσεγγίσετε. Did you listen to me? Με ακούσατε? Boys were coming to Christina. Αγόρια πλησίαζαν τη Χριστίνα. Once somebody came and asked for her, we were downstairs at the youth meeting and a young man was, came and asked, where is Christina? Σε μια συνάθρηση νεολαίας κάτω ήρθε ένας νεαρός και ρωτούσε πού είναι η Χριστίνα. And I went and told him, what do you want? Και πήγα και του είπα, εσύ τι θέλεις? Nothing. I said, if you need to tell something to Christina, you tell me. Του λέω, αν θέλεις να πεις κάτι στη Χριστίνα, να μου πεις εμένα. Never showed up again. Ποτέ δεν ξαναήρθε. Some other people approached her. Κάποιοι άλλοι την πλησίασαν. But I was undercover working for Balazs secret. Ήμουν υποκάλυψη και δούλευα για τον Balazs. Because God has plans. Γιατί ο Θεός έχει σχέδια. Amen. Pray for your daughter. Everybody pray for your daughters. Όλοι προσεύχεστε για τις κόρες σας. And for your teenage sons in the name of Jesus. Father, I thank you. We're praying for Gloria right now. Κύριε, προσευχόμαστε για την Gloria αυτή τη στιγμή. That you will keep her pure. Θα τη φυλάξεις αγνή. And deliver her from any temptation to fall into the trap to have a relationship with anybody before marriage. Θα την ελευθερώσεις από κάθε είδους πειρασμού στο να μπει σε σχέση πριν τον γάμο. And Father, I thank you for you have already prepared Gloria's husband, and you know him already. Σε ευχαριστώ, Κύριε, ήδη γνωρίζεις τον άντρα της Gloria's. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. And we thank you for the manifestation at your time. Και σε ευχαριστούμε που θα φανερωθείς στη δική σου χρονική στιγμή. Gloria, do you believe it? Το πιστεύεις, Gloria, αυτό? May the Lord bless you, κορίτσι μου. Ήθε ο Κύριος να σε ευλογήσει. Okay, just draw away from anything that this filthiness and worldly lust. And live soberly and righteously and godly in this present world. Απομακρύνθω από οτιδήποτε ακάθαρτο και ζήσε δικαίως, ευσεβώς και σοφρόνος σε αυτόν τον καιρό. You can give a hand to mama. This mama. Amen. Amen. Thank you, Rachel μου. I'm praying for you. The Lord will keep you. Και σε έναν κορίτσι μου, στο όνομα του Κυρίου Χριστού, we bless you. We believe it. Can we believe these declarations? Μπορούμε να πιστέψουμε αυτές τις διακηρύξεις? For our children. Για τα παιδιά μας. As we have in our hands the broken body of Jesus. Καθώς κρατούμε το κομμένο σώμα του Ιησού. And His blood. Και το αίμα του. I declare, Father. Διακηρύττω το Πατέρα. That by Your grace and mercy. Ότι με τη χάρη σου και το έλεος. Your perfect plans for our sons and daughters. Τα τέλεια σου σχέδια για τους γιους μας, τις κόρες μας. Θα εκπληρωθούν. Thank you for restorations in marriages. Ευχαριστούμε γιατί αποκαθιστά στους γάμους μας. Thank you for your blessing upon businesses. Ευχαριστούμε για την ευλογία στις επιχειρήσεις. And the expansion of them. Και την επέκτασή τους. And thank you, Father, for no one will stay without a job or without income in Jesus' name. Ευχαριστούμε γιατί δεν θα μείνει κανένας άνεργος και χωρίς εισόδημα.
Thank you, Father, that there will be no sickness appearing on us whatsoever. Σε ευχαριστούμε γιατί δεν θα φανερωθεί καμιά αρρώστια πάνω μας, απολύτως. And above all, thank you for your glory manifesting more gloriously in our lives in 2014 and beyond. Και πάνω απ' όλα ευχαριστούμε για τη δόξα σου που φανερώνεται στη ζωή μας το 2014 και πέρα. Jesus lifted up the bread. Ο Ιησούς ύψωσε τον άρτο. He gave thanks and said, ευχαριστήσε και είπε, this is my body. Αυτό είναι το σώμα μου. It is broken for you. Το υπέρημον γλώμεν. Lord Jesus, we're going to receive it with thanksgiving. Κύριε Ιησού, θα το λάβουμε με ευχαριστία. Soberly. Σοφρόνος. And taking seriously what you have done for us. Θα πάρουμε σοβαρά αυτό που έκανες για μας. Brothers and sisters, αδελφοί μου, αδελφές μου, I declare you healed and whole. Διακηρύττω ότι είσαστε θεραπευμένοι και υγιείς. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Everybody shout before you take it. Όλοι φωνάξετε πριν να το λάβετε. By the stripes of Jesus. Δια των πληγών του Ιησού. I'm healed. Είμαι θεραπευμένος. And I will stay healed. Θα παραμείνω θεραπευμένος. In the power of the Holy Spirit. Με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού. Thank you for a healthy body. Σε ευχαριστώ για ένα υγιές σώμα. Temple of the Holy Spirit. Ναό του Αγίου Πνεύματος. Receive right now. Λάβετε αυτή τη στιγμή. Body of Jesus. Το σώμα του Ιησού. Thank you, Father. Thank you, Lord. I receive my healing, restoration, blessing. I receive all of your gifts, all of the good gifts that come from the Father above. As I seek your face, you are raining on us goods and blessings, and fill our lives with blessings every morning. So grateful, grateful, grateful. Yes, Θεέ μου, σε ευχαριστώ για την ευλογία σου στη ζωή μας, καθώς εξητούμε το πρόσωπο σου και στην ευλογία σου πάνω στη ζωή μας και επιφορτίζεις μας αγαθά. Κάθε μέρα της ζωής μας, Άγιε Θεέ μου, ευγνώμων, Πατέρα, Άγιε. Ευγνώμων για αυτά που έχεις να κάνεις μέσα στη ζωή μας, ευγνώμων, Πατέρα. Δίχως να ζητήσουμε, λαμβάνουμε, Κύριε, προσθέτεις στη ζωή μας ό,τι χρειαζόμαστε, Κύριε, Άγιε Θεέ μου. Προσθέτεις στη ζωή μας, Άγιε Θεέ μου. Ηκαιτέ μου, υπέρ του λαού σου, υπέρ αυτού του λαού, ηκαιτέ μου, Άγιε Θεέ μου, ηκαιτέ μου, ηκαιτέ μου. Pray for your people, Lord. Με σεβασμό, Θεός, ευλάβεια μπροστά σου στεκόμαστε. In fear and awe we stand before you. Τιμώνοντας τον Σταυρό και τη Θυσία. Honoring the cross and the sacrifice. Που έκανες ημάς, Ιησού μου. That you've done for us, our Lord Jesus. And the Lord Jesus lifted up the cup and said, this is my blood. Ιησούς ύψωσε το ποτήριο και είπε, αυτό είναι το αίμα μου. This is for the remission of your sins. Father, I'm so glad that no sin can stand against me because of the blood of Jesus. We never plead our righteousness. Never plead our works. Ποτέ δεν επικαλούμαστε έργα μας. But always plead the blood of Jesus. Αλλά πάντα επικαλούμαστε το αίμα του Ιησού. That obliterates all sin in our lives and all guilt. Που συντρίβει κάθε ενοχή και αμαρτία. And by the stripes of Jesus. Και δια των πληγών του Ιησού. We are fully healed. Είμαστε εντελώς θεραπευμένοι. And by the blood of Jesus. Και δια των πληγών του Ιησού. We are fully delivered. Είμαστε εντελώς ελεύθεροι. Touch your mind and declare it to be free from depression and obsession and every evil work of the enemy. Άγγιξε τη διάνοια σου και διακήρυξε την ότι είναι ελεύθερη από κάθε καταπίεση ή κατάθλιψη. Shout, I'm free, free at last. Φωνάξε, είμαι επιτέλους ελεύθερος. My life is free from sin. Η ζωή μου είναι ελεύθερη από την αμαρτία. And torture and condemnation. Και βασανισμό και από κατά. And depression and fear and stress. Και καταπίεση και στρες. I plead the blood of Jesus in my life. Επικαλούμε το αίμα του Ιησού στη ζωή. And above all, I thank you, Lord. Πάνω απ' όλα σε ευχαριστώ, Κύριε. That my name is written in the Lamb's Book of Life. Που το όνομα μου είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. Can you shout it, really shout it? Μπορείς πραγματικά να το φωνάξεις. That Jesus is the Lord of your life. Που το Ιησούς είναι ο Κύριος της ζωής σου. Jesus is the Lord of my life. Όλοι στα ελληνικά. Ο Ιησούς είναι ο Κύριος της ζωής μου. Λάβετε και πιέστε. Take and drink in Jesus' name.
Υπάρχει δύναμη στο αίμα του Ιησού.